Χθες ο Παπαγιάννης δεν είχε μεγάλο ρόλο, γιατί μετά την απόφαση του τεχνικού team να παίξουμε με χαμηλό σχήμα που μας βγήκε στο εντυπωσιακό δεύτερο ημίχρονο απέναντι στην Ισπανία, έμεινε για πολλά λεπτά στον πάγκο. Σήμερα όμως ποντάρουμε πολλά πάνω στον γιγαντόσωμο σέντερ του Παναθηναϊκού και τα δύο πρώτα συστήματα του Παπαθεοδόρου αφορούν σε αξιοποίηση του συγκεκριμένου παίκτη με καλές γωνίες πάσας προς αυτόν. Το τζάμπολ με τον Παπαγιάννη να είναι ο νικητής και η Ελλάδα στην πρώτη επίθεση. Κατερίνα, σε ακούμε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Η αμερικανική ομάδα θα επιδιώξει να τρέξει στο ανοιχτό γήπεδο, να παίξει την πιεστική άμυνα στην οποία μας έχει συνηθίσει, και ο Σον Μίλερ ζήτησε μεγάλη προσοχή στο μαρκάρισμα των ψηλών της ελληνικής ομάδας. Τριέρ βήματα από μια χαμένη επίθεση για τις δύο ομάδες, 9 και 43 ή μάλλον 17 δευτερόλεπτα μόλις μετά την έναρξη του παιχνιδιού. Έχουμε ήδη δύο εκτελεσμένες επιθέσεις από τις δύο ομάδες. Υπάρχει αμανευρικότητα στο ξεκίνημα. Η ελληνική ομάδα με Μουράτο, Χαραλαμπόπουλο που έχει την μπάλα. Ένας point forward, ένας άνθρωπος που κάνει όλες τις δουλειές για την ελληνική ομάδα και εδώ κατεβάζει. Σταμάτης, Μουράτος και Χαραλαμπόπουλος είναι οι τρεις που θα μπορέσουν και θα προσπαθήσουν να διασπάσουν αυτή τη zone press στα 4 τέταρτα για τους Αμερικανούς. Σταμάτης, διεισδυτικός, εδώ η πάσα στο Μουράτο, αριστερή τρίπλα, η προσποίηση απέναντι στο Τζάκσον, χαμηλό σουτ, προσπαθεί ο Παπαγιάννης έξω για τους Αμερικανούς. Οι Αμερικανοί που πλέον για τον Μπράνσον στα φτερά, είναι ο Τρίερ με τον Φέργκιουσον, ο Τζάκσον στο τεσάρι, ο Νουάκου στο πεντάρι και η διαιτές του την ελληνική ομάδα να μην σηκώνεται σε μια πολύ ζεστή ατμόσφαιρα. Δεν χωράει παραπάνω το κλειστό εδώ στην Νέα Λυκανασσό στο Ηράκλειο. Τρίερ, Φέργκιουσον, γύρισε αριστερά, ο Νουάκου δεν παρακολουθεί και στα πρώτα 49 δευτερόλεπτα 4 εκτελεσμένες επιθέσεις, 4 κακές επιθέσεις. Η μπάλα στο Σταμάτη που είναι ένας combo guard, περισσότερο shooting guard, αλλά μπορεί να κατεβάσει και μπάλα όπως εδώ με έναν ψηλότερο αντίπαλο. Μέχρι στιγμής η ελληνική ομάδα δεν έχει αντιμετωπίσει πρόβλημα στο κατεβάσμα της μπάλας. Παπαγιάννης, ο Νουάκου προσπαθεί δυναμικά να πάει πάνω στο μαρκάρισμα του Έλληνα ψηλού. Χαραλαμπόπουλος, Μουράτος στα 7 δευτερόλεπτα για την λήξη επίθεσης. Χαραλαμπόπουλος δεν διστάζει για 3, σουτάρει αστοχή. Χαραλαμπόπουλος που έπαιξε με πολύ μυαλό και ενέργεια χθες και μεγάλη κλάση, αλλά ακόμη δεν έχει βρει τελείως τα πατήματά του. Είναι Βαγγέλη. Ο κ. Παπαθεοδόρου, αφού εδώ δίνει τις οδηγίες στον Χαραλαμπόπουλο να μην βιάζεται, ζητάει από τον Παπαγιάννη με υπομονή να εκδηλώνει τις επιθέσεις του και να περιμένει το δεύτερο μαρκάρισμα, αν πηγαίνει double team πάνω του για να πασάρει. Μπράσο ξεφεύγει από τον Μουράτο και το πρώτο καλάθι είναι γεγονός για την αμερικανική ομάδα. Οι Αμερικανοί που έχουν και περίπου 100 φίλους τους εδώ, υποστηρικτές τους στο κλειστό του Ηρακλείου. Το κατάμεστο, να το double team που περιμέναμε, να και το σκαλοπάτι του Σταμάτη. Χαραλαμπόπουλος, ωραία, δεν υπάρχει μπρος πίσω. Μουράτος, 2-0 για τους Αμερικανούς. Μίτογλου, ο παίκτης του Wake Forest. Η προσποίηση σε δύο Αμερικανούς. Ο Παπαγιάννης αστοχή εξ επαφής για το φόλο. Ο Παπαγιάννης το δεξιό χουκ μέσα. 2-2 για την ελληνική ομάδα και η Ελλάδα θέλει να κρατήσει ζεστό το ψηλό. Ένα παίκτης τον οποίο κανείς Αμερικανός δεν μπορεί να το κοιτάξει στα μάτια και το φάουλ. Το φάουλ είναι από τον Ονουάκου που σπρώχνει σε επανάληψη. Εδώ το φάουλ του Ονουάκου στα screen στην μπάλα. Η επαναφορά από τον Μουράτο. Μουράτος στο δίλεπτο του παιχνιδιού. Σταμάτης, ο Μπράνσον πάνω του. Είναι περίπου ισοϊψής. Σταμάτης ο παίκτης του Πανιωνίου. Ένας ιδιαίτερα διεισδυτικός παίκτης. Μπορεί να παίξει και κοντά και να εκτελέσει και από κοντά αλλά και από μακριά. Μίτογλου με κοντύτερο παίκτη. Μουράτος αμαρκάριστος για 3. Αστοχή. Κακό το σουτ ψηλά από Παπαγιάννης. Μαζεύει ο Νουάκου. Μίτογλου προσπαθεί κλειστά ο Νουάκου. Μπράνσον φάουλ από τον Μουράτο στην προσπάθεια του Μπράνσον. Ζητώ συγγνώμη του Τρίερ να πάει προς το καλάθι, να επιτεθεί κατά μέτωπον. 2-2, 7 και 40. Κώστα. Ξεκινήσαμε ευρικά και οι δύο ομάδες, θα έλεγα, και εμείς και οι Αμερικάνοι. Εκείνο που θα πρέπει να προσέξουμε από τη στιγμή την οποία έχουμε ένα άστοχο σουτ είναι οι γρήγορες επιστροφές μας. Οι Αμερικάνοι θέλουν τις κατοχές, θέλουν να τρέξουν και μέχρι στιγμής αλλάζουν την άμυνά τους από men-to-men press ή men-to-men press με παγίδες. Εκεί θέλει μια υπομονή στη διάσπαση. Και αναμφισβήτητα, όσο βάζουμε την μπάλα κοντά στον Παπαγιάννη, γιατί στέλνουν βοήθεια και έχουν σημαδέψει τον Μουράτο βέβαια, εκείνο θα πρέπει να βάλουμε 1-2 σουτ. Χαραλαμπόπουλος με κοντύτερο αντίπαλο, πιβοτάρει με το αριστερό του, Φούξατ είναι άστοχο. 7 και 14. Η κίνηση από τον Τζάκσον. Προσπαθεί ο Νουάκου, έρχεται απ' έξω, το παραδέχεται. Είναι το ξεκίνημα του άλματος του για να πιάσει την μπάλα, είναι εκτός γραμμής από την baseline, άρα ο κανονισμός είναι σαφής στην περίπτωση αυτή.
Jackson Giles που περνάει τώρα στη θέση του Ferguson. Ψηλώνει πολύ το σχήμα. Βάζει Tatum, κρατάει Jackson και παίζει με τα τρία αστέρια της ομάδας μαζί. Tatum, Jackson, Giles, όπου περνάει ένα πολύ ψηλό τεσάρι, 2-8. Αυτά τα δύο είναι τα μεγάλες ελπίδες αυτής της ομάδας για να έχουν κάποιο παίκτη είτε σε μεγάλο πανεπιστήμιο είτε στο NBA. Θα μιλήσουμε για αυτό συνέχεια και να προσθέσω και τον Brunson, τον playmaker. Αυτοί οι τέσσερις μαζί με τον Ονουάκο, ένα απλώς δυνατό παιδί, είναι η πεντάδα των Αμερικανών. Για την Ελλάδα είναι ο Μουράτος. Ο Σταμάτης δεν υπάρχουν αλλαγές με στιγμής για την ελληνική ομάδα. Με τον Σταμάτη πολύ γρήγορα να περνάει από το μαρκάρισμα του Brunson. Μουράτος, ο playmaker της ομάδας, ο point guard με έναν ψηλό αντίπαλο, τον Jackson. Μουράτος, ψηλά στο Παπαγιάννη που καρφώνει. Η Ελλάδα μπροστά με 2-4-6 και 47 για το δεκάλεπτο. Είδε ο παίκτης της ελληνικής ομάδας, τον Παπαγιάννη, που εκεί δεν έχει αντίπαλο. Αν η μπάλα πάει ψηλά στον Παπαγιάννη, οι Αμερικανοί δεν έχουν κανένα παίκτη στην κλάση του Παπαγιάννη. Jackson για 3, αστοχή. Μουράτος ψηλά το rebound. Η ελληνική ομάδα σε νέα προσπάθεια γρήγορης επίθεσης. Μουράτος εναντίον όλων. Μουράτος, δεν υπάρχει καλάθι, υπάρχει όμως το φάουλ για τον Έλληνα playmaker του Ολυμπιακού, ο οποίος διείσδησε και ετοιμάζει το Swanigan. Ο Αμερικάνος ο Σον Μίλερ. Ο Swanigan, ο παίκτης του Orested, θα περάσει στο παιχνίδι. Ο Νουάκου κάθεται στον πάγκο. Ο Νουάκου του Louisville, περίπου ισοϊψής 2-8 και 2-6. Η αμερικανική ομάδα δεν έχει τα ύψη της ελληνικής. Η ελληνική ομάδα έχει 4 παίκτες πάνω τα 2-6. Κότας 2-6, Μίτογλου 2-10, Τσαλμπούρης 2-16, Παπαγιάννης 2-17. Η ψηλότερη ελληνική ομάδα όλων των εποχών σε οποιαδήποτε ηλικιακή κατηγορία. Μουράτος, ευστοχή. 2-6 για την ελληνική ομάδα που προηγείται με 4 στο ξεκίνημα του αγώνα. 3,5 λεπτά μετά την έναρξη του παιχνιδιού. Ο μεγάλος ημιτελικός απευθείας μετάδοση από την R2 στα 2 ωράκια στην Κρήτη. Brunson με τον Μουράτο πάνω του. Brunson. Χαμηλά. Giles. Εκεί είναι δυνατός πολύ. Πήρε το rebound. Η ελληνική ομάδα με τον Σταμάτη. 4-6, η ελληνική ομάδα που κρατάει χαμηλά στους σκορ τους Αμερικανούς. Χαραλαμπόπουλος. Σταμάτης με ψηλό αντίπαλο, καθώς ο Brunson είναι στον Μουράτο υποδοτικά. Μουράτος, Σταμάτης, χαμηλά στον Παπαγιάννη. Για να δούμε με τον Swanigan. Δεν μπορεί, κρατάει μπάλα όμως. Από τα 5,5 φτάνει μέσα. 4-8, ο Παπαγιάννης έχει ξεκινήσει πολύ ζεστά και φτάνει τους 6 με 2 rebound σε 4,5 λεπτά. Brunson, 4-8 για την ελληνική ομάδα. Brunson κατεβάζει με τον Μουράτο πάνω, την ελληνική ομάδα πάντα σε man to man, ατομικό μαρκάρισμα. Jackson που θα πρέπει να βρει διάδρομο, Χαραλαμπόπουλος δεν του επιτρέπει. Brunson, τον ακολουθεί πάλι με τον Μουράτο. Brunson, κλειστή η διάδρομη. Χαμηλά για τον Swanigan. Δύσκολη προσπάθεια, φοβάται, τάπα, φάουλα από τον Χαραλαμπόπουλο. Κώστα. Εντάξει, το θέμα είναι ότι έχουμε μια τακτική την οποία ακολουθούν πάρα πολύ σωστά τα παιδιά. Δηλαδή σε όλα τα pick and roll περνάμε από πίσω, ρισκάρουμε το shoot. Θέλουμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο κοντά στις βοήθειες. Εκείνο το πρέπει να βελτιώσουμε τα επιθετικά rebound. Οι Αμερικανοί έχουν μια δυνατότητα να έχουν ένα δεύτερο άλμα μετά το άστοχο shoot σε πολύ μικρό χρόνο. Και εκεί είναι σημαντικό κομμάτι. Έχουν γίνει δύο επιθέσεις που το μπορούσαμε πάρα πολύ εύκολα μετά με μια καλή άμυνα να πάρουμε το rebound. Γιατί μια καλή άμυνα τελειώνει στο rebound. Swanigan, ενώ εσείς βλέπετε. Είδατε για λίγο τον Giles. Swanigan, ενώ έχουμε και άλλη αλλαγή από την αμερικανική ομάδα. Ο Brunson θα ξεκουραστεί και μπαίνει ο Evans. Περνάει και ο Πικ. Σκληροτράχυλο διάρρη. Πολύ καλός αμυντικός. Με μεγάλο άλμα. Swanigan αστοχή. Προσπαθεί ο Πίκαλο Παπαγιάννης καθαρίσει τη φάση για τον Μουράτο. Έχει περάσει στο παιχνίδι ο Evans. Όπως είπαμε, είναι ευκαιρία να πιέσουμε λίγο και το κατέβασμα του Evans είναι ελαφρώς προβληματικό σχέση με τον Brunson. Ο Tatum πάνω στον Χαραλαμπόπουλο. Χαραλαμπόπουλος εξαιρετικά στο Σταμάτη. Ο Σταμάτης αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Η ελληνική ομάδα προηγείται με 5-10. Διπλό σκορ στα πρώτα 5 λεπτά του αγώνα. Πολύ καλή η ελληνική ομάδα διαβασμένη σε άμυνα και επίθεση. Πικ. Evans δεξιά τρίπλα. Swanigan. Έχει κάνει βήματα. Έχει κάνει βήματα ο Swanigan. Το 5-10 παραμένει 4,5 για το φινάλε
του πρώτου δεκαλέπτου. Μουράτος στην παραφορά. Οι Αμερικανοί είναι πάρα πολύ καλοί όσον αφορά το κομμάτι της άμυνάς τους στο 5-5 στην πρώτη γραμμή. Αν έχουμε υπομονή, όμως στη δεύτερη γραμμή δεν είναι τόσο πολύ καλή. Σταμάτης, ο Evans πάνω του κολλημένος στο μισό γήπεδο. Σταμάτης δεξιά τρίπλα, ξεφεύγει Παπαγιάννης από τα 6 μέτρα, σουτάρει, θα αστοχίσει ψηλά, ο Πιτ μαζεύει την μπάλα. Tatum. Από μακριά, αστοχή. Ξεκίνησαν πολύ άστοχοι οι Αμερικανοί. Παπαγιάννης, κρατάει μπάλα, Μουράτος. 6 λεπτά παιχνιδιού. Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ελλάδα 5-10. Μουράτος. Κλέβει ο Evans. Απέναντι στο Μουράτο, υπάρχει φάουλ. Το πρώτο επί της ουσίας κλέψιμο της αμερικανικής ομάδας. Δεν προστάτευσε την μπάλα, γιατί προσπαθούσε να δείξει το παιχνίδι το σύστημα και εκεί κάθε κλέψιμο είναι καλάθι και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να γίνει, γιατί οι Αμερικανοί παίρνουν πολύ μεγάλη ψυχολογική ανάσα μέσα από αυτόν τον τρόπο του παιχνιδιού. Ο Μουράτος θα κάτσει στον πάγκο με 2 πόντους, 2 rebound, 1 assist σε 6 λεπτά. Και στη θέση του Βασίλης Στολιόπουλος, του Κολοσσού με συμμετοχή φέτος στην Α1 κατηγορία. Πήρε χρόνο συμμετοχής. Στολιόπουλος με 7,8 πόντους στο τουρνουά, 2,6 rebound, 4,8 assist. Είναι ο πρώτος assist για την ελληνική ομάδα. Evans 6-10, χαμηλή βολή. Μία ακόμα γιατί πέρασε Έλληνας παίκτης στη ρακέτα. Η αμερικανική ομάδα αποστάρει με 33% δίποτα, εμείς 40%. Κανένα τρίποντο για τις ομάδες. 2-3 βολές για τους Αμερικανούς, 2-2 εμείς. 8 rebound για τους Αμερικανούς, 7 εμείς και τώρα 8. Με τον Παπαγιάννη να καθαρίζει ψηλά πάνω από τη Στεφάνη τη φάση. Τολιόπουλος, Μητογλου. Με 9,5 πόντους και 7,5 rebound στην Αμερική φέτος. Τολιόπουλος, Μητογλου για 3, αστοχή. Τολιόπουλος. Ένα ακόμη rebound. Μητογλου με τα ακροδάχτυλα προσπαθεί, η μπάλα φτάνει στο Σουάνιγκαν. Σουάνιγκαν για τον Evans, πικ. Βήματα. Παγγέλη. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου φυσικά και θα έβγαζε τον Μουράτο, γιατί έχασε την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου. Τέτοια λάθη δεν επιτρέπονται σε τόσο μεγάλη στησιμότητα παιχνίδι. Έχει όμως παράπονο και από τον Τολιόπουλο, γιατί τον βάζει μέσα για 2 λόγους. Και για να αλλάζει το ρυθμό, και για να παίζει, για 3 λόγους μάλλον. Και για να παίζει καλή άμυνα, κυρίως όμως για να αποστάρει. Και νωρίτερα του φώναξε, γιατί φοβήθηκε να σηκωθεί σε πρώτο χρόνο να τελειώσει τη φάση. Θέλει να αποστάρει τον playmaker, ειδικά όταν είναι ο Evans, τώρα είναι ο Μπράνσον playmaker στην ομάδα της Αμερικής. Περνάει και ο Τρίερ σαν διάρρη. Παπαγιάννης, Σταμάτης. Χαμηλά στον Χαραλαμπόπουλο με αντίπαλο τον Tatum. Χαραμπόπουλος αριστερό χούκα στο χι ψηλά. Οι 3 Αμερικανοί πάνω στον Μπράνσον. Ο Evans είναι μόνο για να τον ξεκουράζει. Evans δεν υπάρχει καλάθι. Ο Μπράνσον θα παίξει 30 λεπτά και ο Evans θα τον ξεκουράσει κάποια 2 λεπτά. Αυτός είναι ο βασικός point guard, ο οποίος είναι πάρα πολύ επικίνδυνος, ιδιαίτερα στις διεισδύσεις. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο είμαστε κλειστά στην άμυνα και δεν πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα αυτή να περάσει κοντά στο καλάθι και να εξελέσει, να δημιουργήσει. Λοιπόν, οι Αμερικανοί με Tatum, Trier, Branson, Wells, ο ψηλός ο λευκός που περνά στο παιχνίδι. Άλλος παίκτη από τους υπόλοιπους Αμερικανούς ψηλούς, τον Giles. Branson στα 14 δευτερόλεπτα. Branson αντίον όλων. Αλλάζει χέρι, είναι πολύ καλός παίκτης. Είναι αυτό που σου είπα πριν λίγο. Αυτή είναι η ικανότητά του. Μπορεί να διεισδύσει, μπορεί να πασάρει, να αλλάξει χέρι, να σουτάρει από μακριά. Χαραλαμπόπουλος. Σταμάτης, ο οποίος ήταν πολύ καλό στο φιλικό που είχαμε τους Αμερικανούς. Χάσαμε 8 πόντους. Ήταν εξαιρετικός, έβαλε 29 πόντους. Το ξέρουν οι Αμερικανοί, το μαρκάρουν, ο Trier πάνω του. Χαραλαμπόπουλος με τον Tatum που έχει μακριά χέρια, είναι αλτικός. Χαραλαμπόπουλος εναντίον όλων, βήματα. Αλλά θα ήθελα να το δω στο replay αν είναι βήματα. Πραγματικά θα να το δω στο replay. Εδώ είναι ο Σον Μίλερ, ο Αμερικανός προπονητής, για να το δούμε. Δεν νομίζω. Πού είναι τα βήματα? Δεν υπάρχουν βήματα. Δεν υπάρχουν βήματα. Κατηγορηματικά δεν υπάρχουν βήματα. 8-10 λοιπόν, 2 και 32 επαναφορά από τον Giles. Ετοιμάζεται ο Σκουλίδας, ετοιμάζεται και ο Tyler Dorsey. Το γήπεδο χειροκροτά. Ο Dorsey είναι μια από τις ατραξιών της ελληνικής ομάδας. Δικαίως άλλωστε. Trier, Giles χαμηλά με τον Μίτογλου. Πρόξιμο του Μίτογλου, σωστά, φάουλ. Πέμπτο για την ελληνική ομάδα, 3 για τους Αμερικανούς. Οι βολές είναι γεγονός για την Αμερικανική ομάδα. Οι Αμερικανοί
δεν πρέπει να ξεχαστούμε στο συγκεκριμένο σύστημα. Θα πρέπει και ο Μήτρογλου και ο Παπαγιάννης να είναι πολύ βαθιά. Υπάρχει εντολή να είναι βαθιά μέσα, διότι γίνεται ένα screen με στόχο να σημαδέψουν τον παίκτη στο low post. Καλύτερα να σουτάρουν αντί να πάει μπάλα κοντά στο καλάθι. Λοιπόν, στο παιχνίδι περνάει ο Σκουλίδας, ένα παιδί από το Περιστέρι που με συμμετοχή στο πρωτάθλημα της δεύτερης κατηγορίας. Ο Σκουλίδας, ο οποίος μέχρι στιγμής έχει 7,4 πόντους, 3,2 rebound και πολλή συμμετοχή στην ενέργεια της ομάδας και ως spot shooter σε αρκετά υψηλά ποσοστά ευστοχίας. Απ' την άλλη, Tyler Dorsey από την Πασαντίνα, 18 χιλιόμετρα έξω από το Λος Άντζελες, από το High School Maranatha, Έλληνο-Αμερικανός, γιος της Αμίας Κωνσταντινίδη, ο οποίος προσφέρει πολλά στην ελληνική ομάδα. Ο Dorsey έχει 13,8 πόντους, 4,8 rebound και 1,8 assist. Είναι για την ελληνική ομάδα ο πρώτος σκόρερ. Παραφορά από τον Λιόπουλο, 9-10 και πιέζει ο Trier τον Dorsey. Οι κατά το ίμιση συμπατριώτες του. Το Λιόπουλος, Dorsey, Παπαγιάννης με τον Wells αντίπαλο. Παπαγιάννης ψάχνει να βρει και βρίσκει ένα στήριγμα στο πρόσωπο του Λιόπουλου. Καταπληκτική δεξιά τρίπλα. Εκπληκτικά στο Παπαγιάννη που θα καρφώσει. Θα καρφώσει για το 9-12. 1 και 55. Η Ελλάδα μπροστά με 3 πόντους. Πολύ καλή ενέργεια από πλευρά στο Λιόπουλο, ο οποίος έδωσε ένα έτοιμο καλάθι. Trier. Και είναι το πρώτο δεκάλεπτο στο τουρνουά που οι Αμερικανοί δυσκολεύονται απέναντι σε μια ομάδα. Με την Ιταλία λίγο, αλλά όχι τόσο πολύ. Μπράνσον παίρνει τον δεξιοδιάδρομο. Δύσκολη φάση, δεν υπάρχει φυσικά. Καλάθι ακόμη και αν έμπαινε. Έχουμε δύο βολές. Οι Αμερικανοί με τον Trier, τον Μπράνσον, τον Wells, τον Ferguson που ξαναπέρασε στο παιχνίδι και τον Τζάρι. Να εξηγήσουμε Κώστα Μίσα ότι ο Σον Μίλερ έχει τη δυνατότητα και αυτό κάνει ανά 2,5-3 λεπτά το πολύ πλην του Μπράνσον να αλλάζει και να κάνει rotation στους παίκτες για να τους έχει φρέσκους για το μαρκάρισμα. Γιατί παίζει στη φορά στη διάρκεια των 40 λεπτών. Υπάρχει πάρα πολύ ελπίδα και στη φορά της άλλης ομάδας. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση όσον αφορά τον Μπράνσον, ακόμα και στη λογική του pick and roll και αν είναι και ο Παπαγιάννης, η εντολή είναι 1,5 μέτρο βαθιά μέσα για να μην παίξει ο Μπράνσον στα πόδια του Παπαγιάννη ή του οποιοδήποτε. Αλλά τον βρει στο τελείωμα της φάσης. Ακριβώς. Μπράνσον. 10-12. Πάντα η ελληνική ομάδα μπροστά από το σχήμα του αγώνα. 1 και 36. Το Λιόπουλος, Κουλίδας με αντίπαλο τον Trier. Φάουλ και τέταρτο φάουλ για την ελληνική ομάδα. Η ελληνική ομάδα που στέκεται εξαιρετικά μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ διαβασμένη. Είναι η μόνη ομάδα που μπορεί να κάνει δύο πράγματα που δεν κάνανε οι άλλες ομάδες. Έχει ανταπεξέλθει στο πρεσάρισμα των Αμερικάνων στα 4 τέταρτα και από την άλλη δεν επιτρέπει τις διεισδύσεις και τις πολλές δεύτερες ευκαιρίες των Αμερικάνων πάνω από τη στεφάνη. Dorsey περνάει εύκολα από τον Ferguson. Το Λιόπουλος. Η εμπειρία του Λιόπουλου από τα μάτια με τον Κολοσσού φέτος, εκεί με τον Άρη Λικογιάννη που του έδωσε τις ευκαιρίες, είναι πολύ σημαντική στα μάτια της εθνικής ομάδας. Παπαγιάννης μακριά από το πεδίο δράσης του. Μήτογλου, το Λιόπουλος, ενώ ο Τζάιλς να ακολουθήσει τις περιστροφές. Το Λιόπουλος εναντίον όλων. Σκουλίδας είναι ο Dorsey μόνος του. Καθυστερεί ο Σκουλίδας. Το Λιόπουλος στα 2 δευτερόλεπτα. Ψηλά ο Μήτογλου μαζεύει την μπάλα από τον υποτίθετο Μπράνσον, καθώς με τις αλλαγές στα μαρκαρίσματα βρέθηκε με κοντό αντίπαλο. Ο Μήτογλου που έπαιξε ένα χρόνο στο Πανεπιστημιακό Πρωτάθλημα απέναντί του. Να γεμίσουμε το Μήτογλου τώρα. 4 δευτερόλεπτα το Λιόπουλος. Πάρα πολύ ωραία φάση, αλλά ψηλά ο Τζάιλς μαζεύει το rebound. Ήταν μια άτυχη στιγμή για τον Λιόπουλο. Δεν μπορούσε να τελειώσει. Αλλά θα έπρεπε να γεμίσουμε το Μήτογλου. Ferguson, σουτάρει και για πρώτη φορά οι Αμερικανοί μπροστά με 13-12. Θα πρέπει να το περιμένουμε ότι θα αντιδράσουν κάποια στιγμή οι Αμερικανοί, ενώ ο Tyler Dorsey τρέχει τον Ferguson. Να πούμε ότι ο Dorsey είναι ένας παίκτης και η τελική ομάδα μπορεί να παίξει τα ίσια τα αθλητικά προσόντα των Αμερικανών. Dorsey. Ο Dorsey που συμπεριλήφθη στους 20 καλύτερους freshmen για τον χρόνο μιλάω στο Πανεπιστημιακό Πρωτάθλημα, θα παίξει στο Oregon και θεωρείται στους 20 καλύτερους περιφερειακούς της Αμερικής σε αυτή την ηλικία. Εδώ είναι ο Σκουλίδας, ναι Βαγγέλη. Μετά τα βήματα που έκανε ο Σκουλίδας και χάσαμε την κατοχή, ο Ηλίας Παπαθεοδόρου φωνάζει στον Τολιόπουλο να ηρεμήσει λίγο το παιχνίδι της εθνικής ομάδας. Γιατί τώρα μένουν λίγα δευτερόλεπτα, εδώ θέλουμε μια άμυνα, αλλά θα μας μείνουν λίγος χρόνος για την τελευταία επίθεσή μας. Μπράνσον. Trier. Μέσα από τα προσπάθεια μάλλον. Μπράνσον με αντίπαλο το Σκουλίδα. Η κίνηση του Μπράνσον είναι απίστευτος. Μαρκαρισμένος ασφικτικά το Σκουλίδα, έτσι. 15-12. Μας κλέβει ο Τζάκσον. Πετάει την μπάλα ο Dorsey. 17-12 από το 9-12. Ένα σερί 8-0 για τους Αμερικανούς. Πάμε σε διαφημίσεις δεκάλεπτο και σε λίγο μαζί. Επειδή παίζουν καλύτερα από εμάς,
κερδίζουν απλά επειδή στο τελευταίο δίλεπτο χάσατε το μυαλό σας και κάνατε συνεχόμενα λάθη. Ηρεμήστε, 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 τους είπε επιλέξει, κοιτώζοντας τον Τολιόπουλο και τον Σκουλίδα που έκαναν τα τελευταία λάθη, και βεβαίως έδειξε κάποια συστήματα για εκδήλωση επιθέσεων με τον Μίτογλου, ενώ απέσυρε τον Παπαγιάννη, χαμηλώνοντας το σχήμα, έβαλε στη θέση του το Θωμά Κότα. Ο Μασκότας με συμμετοχή φέτος στην Α1 κατηγορία στον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ, πρέπει να το πούμε, είναι ένα μεγάλο φυτόριο. Αυτή τη στιγμή σε παιδες, εφήβους και νέους άνδρες έχει 7 εν ενεργεία παίκτες και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Οι ομάδες, υπάρχουν και άλλες ομάδες, που παίξουν του Παναθηναϊκού, του Ολυμπιακού, του Πανιωνίου, του Περιστερίου, του Κολοσσού. Είναι πολύ σημαντικό να βοηθούν οι ομάδες τα φυτόρια τους, για να μπορούμε να έχουμε στο μέλλον καλό μπάσκετ. Τρίερ μπλοκάρεται εκεί από Κότα και Μίτογλου. Ντόρσεϊ τρέχει την ομάδα, κρατάει και στο 46 μέτρα, είναι άστοχος της Λάου Wells και πάμε στην Κατερίνα Αναστασοπούλου. Ακόμη πιο πιεστική άμυνα, καθώς έχει την πολυτέλεια να το κάνει αυτό η αμερικανική ομάδα, και θα συνεχίζει η μπάλα να περνά κάτω από το καλάθι προκειμένου να φθαρούν οι Έλληνες ψηλοί. Η μπάλα δεν είναι συγγνώμη Κατερίνα, ναι. Ναι, όσες φορές λοιπόν θα κάνουν τρίποτα από την περιφέρεια, ο Τρίερ προκειμένου θα παίρνει ένα screen στην κορυφή του τριπόντου και είτε θα επιχειρεί σούτ υπό καλές προϋποθέσεις, είτε θα κάνει drive πάντοτε στην καρδιά της ελληνικής άμυνας. Πάντως στις τελευταίες επιθέσεις φαίνεται ότι το αποκούμπι της ελληνικής ομάδας στο κατέβασμα είναι ο Ντόρσεϊ, επειδή έχει τα αθλητικά προσόντα να ανταπεξέλθει στο πρεσάρισμα των Αμερικανών. Μπορεί να τρέξει, μπορεί να πηδήξει, μπορεί να αλλάξει κατεύθυνση. Και το σημαντικό είναι ότι έχουμε καλές αποστάσεις, ιδιαίτερα όταν πάνε στις παγίδες, με καλή τοποθέτηση. Και όσο είναι ο Χαραλαμπόπουλος μέσα, υπάρχει πολύ μεγάλη βοήθεια, γιατί μπορούμε να κουμπίσουμε την μπάλα και να έχουμε μεγαλύτερη ασφάλεια. Γι' αυτό τον αποκάλυψα point forward. Το φάουλ από τον Κότα, 17-12 αλλαγές. Ο Μπράνσον και ο Giles περνούν στη θέση του Wells και του Τρίερ. Λοιπόν, οι Αμερικανοί συνεχίζουν με Μπράνσον, Πικ στο 2 και από εκεί πέρα Ferguson, Giles και Jackson. Για την ίδια ομάδα θα επανέλθει ο Χαραλαμπόπουλος με το Λιόπουλο, Κότα, Μίτογλου, Ντόρσεϊ και Σκουλίδα. 17-12 Αμερικανοί, 8 και 50 για το ημίχρονο. Μπράνσον, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Ο Κότας προσπαθεί να του κλείσει το δρόμο. Πικ γλιστράει λίγο. Πικ είναι πολύ καλός. Ο Πικ ο οποίος θα παίξει Georgetown. Να και ο Χαραλαμπόπουλος στην επαναφορά, στην αλλαγή της ελληνικής ομάδας. Η ατυχία ήταν ότι στο φιλικό με τους Αμερικανούς μια εβδομάδα πριν από το τουρνουά έπαθε ένα βαρύ διάστρεμα. Ο Μίτογλου, είπαμε, φέτος 9,7 πόντι, 7,5 rebound στο NCAA με το Wake Forest. Υπάρχει ένα θέμα εδώ πέρα, επειδή έχει συζητηθεί πάρα πολύ όσον αφορά τους Αμερικάνους. Όπως ήταν στην προηγούμενη φάση τώρα που ζητήσαμε βήματα. Οι Αμερικανοί μαθαίνουν πάρα πολύ να κινούνται και να φεύγουν και χέρι και πόδι. Και εδώ πέρα υπάρχουν πάρα πολλές φορές που σφυράνε, οι άλλες φορές δεν σφυράνε ποτέ βήματα. Και έχει γίνει ιδιαίτερη συζήτηση αν θα πρέπει να σφυράνε ή δεν πρέπει να σφυράνε οι διαιτητές σε συγκεκριμένη. Νομίζω ότι οι κανονισμοί εδώ είναι FIBA και πρέπει να τηρούμε κανονισμούς FIBA. Ο Πίκο, αυτός ο κοντός forward του 96, αλλά πολύ δυνατός, θα στόχισε πολλές. Την μπάλα φτάνει στο Σκουλίδα. 8 και 28 για το ημίχρονο. Σκουλίδας για τον Τολιόπουλο. Χαμηλά στο Χαραλαμπόπουλο με κοντύτερο αντίπαλο, το Ferguson. Χαραλαμπόπουλο θα παίξει πλάτη. Πιβοτάρι, γυρίζει, τέλος χρόνου. Η μπάλα είναι για τους Αμερικανούς. Και έχουμε time out. Τρεις πόντους fast break για τους Αμερικανούς. Κάνανε για μας 2 πόντους δεύτερης ευκαιρίας, δηλαδή από το rebound. Βαγγέλης, ακούμε. 1,5 λεπτό πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου και περίπου 2 λεπτά που παίζουμε στη δεύτερη, η εθνική μας δεν έχει καλά οργανώσει μία επίθεση, δεν έχει βγάλει ένα σουτ. Και αυτό ήταν και το μεγάλο παράπονο του Ηλία Παπαθεοδόρου προς τους παίκτες του. Προσπάθησε και πάλι να τους ηρεμήσει, εξηγώντας ότι οι Αμερικανοί δεν είναι στο συν 5 επειδή παίζουν φοβερό μπάσκετ, αλλά επειδή οι δικοί μας παίκτες ακόμη δεν έχουν οργανώσει, δεν έχουν πάρει μια σωστή απόφαση στην επίθεσή μας, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι δεν είναι σκάκι, μπάσκετ είναι. Πάρτε επιτέλους μια σωστή απόφαση στην επίθεση. Giles καρφώνει εντυπωσιακά στο καλάθι της ελληνικής ομάδας. Να δούμε σε επανάληψη. Είναι ένας από τους 3 τέσσερις που μπορεί να κάνουν μεγάλη επαγγελματική καριέρα. Δείτε εδώ. Ο Harry Giles, ένας φόρος 2-8 από το Wesleyan Christian Academy. Ενώ ο Tatum θα περάσει θέση του Ferguson. Πάμε να ακούσουμε και την Κατερίνα. Λοιπόν, ζήτησαν να παίξουν περισσότερο με τον Giles, ο οποίος είναι πάρα πολύ αθλητικός.
Και περιττώ να σας πω ότι ζητάει πάντοτε πάρα πολύ καλή άμυνα. Κάθε φορά που ο Αμερικανός προπονητής υψώνει τις δύο του γροθιές σημαίνει zone press. Οπα. Πρόξιμο φάουλ για την ελληνική ομάδα. Το φάουλ από τον Τζάκσον. Δείτε εδώ το φάουλ πάνω στο Χαραλαμπόπουλο. Έπεσε κι άτσα, αλλά δεν φταίει ο Χαραλαμπόπουλος. Ο Τζάκσον τον έσπρωξε και έπεσε πάνω του. 19-12, ένα σκορ 2-0 στην τρίτη περίοδο. Στη δεύτερη περίοδο. Το περσάρισμα των Αμερικανών, το Λιόπουλος για τον Ντόρσι. Είπαμε είναι η σταθερή λύση του Παπαθεοδόρου, γιατί μπορεί πολύ εύκολα ένας combo guard υψηλού επίπεδου να ανταπεξέλθει στα γρήγορα πόδια των Αμερικανών. Το Λιόπουλος με τον Μπράνσον πάνω του. Ντόρσι παίρνει την εσωτερική. Ο Τέιτουμ είναι καλός αμυντικός. Ο Λιόπουλος στα 6 πρέπει να βιαστεί, στα 4, στα 2 τώρα. Το Λιόπουλος εναντίον όλων, πετάει την μπάλα. Ψηλά ο Κώτας, που την παίρνει μέσα από τα χέρια. Κώτας μέσα. Να το καλά, δεύτερη ευκαιρία που ψάχνουμε το σύνορα. 19-14, στους 5 διαφορά. 7,5 για το ημίχρονο. Μπράνσον. Δεν υπάρχει φάουλ. Κλέβει ο Λιόπουλος. Ο παίκτης του Κολοσσού προωθεί μια γρήγορη ελληνική επίθεση. Ο Λιόπουλος στημένος ο Σκουλίδας. Αστοχή, πολύ ψηλά ο Ντόρσι. Μαζεύει την μπάλα, φάουλ. Μέσα από 3 Αμερικανούς ο Ντόρσι παίρνει το rebound. Είναι πιο αθλητικός από τους οϊψείς μισούς συμπατριώτες του. Επιτρέψτε την έκφραση. Ο Ντόρσι είναι μια απίστευτη περίπτωση παίκτη. Δείτε εδώ που σηκώνεται με 2 προσπάθειες και δεν μιλάμε για το πρωτομπόι. Ο Ντόρσι είναι 95. Πήρε το rebound ανάμεσα από τους ψηλότερους Αμερικανούς όπως ο Τζάκσον. Ο Τζάκσον, για να καταλάβει, είναι 2-3, έτσι. Του πήρε την μπάλα μέσα από τα χέρια. Και μιλάμε για την πιο αθλητική ομάδα στον κόσμο σε αυτήν την ηλικία, την αμερικανική. Ο Ντόρσι, ο οποίος κάνει ένα μεγάλο πρωτάθλημα με σχεδόν 14 πόντους μέσον όρο, σχεδόν 5 rebound και σχεδόν 2 assist. Ντόρσι μέσα. 19-16, ένας από τους αγαπημένους του κοινού εδώ στην Κρήτη. Δικαίως, Τάιλερ Ντόρσι. Παίζει για την πατρίδα της μητέρας του, της Αμίας Κωνσταντινίδη, από την Πασαντίνα της Καλιφόρνιας. Τέιτουμ, 19-16, πλησιάζουμε. Έχει πολύ δρόμο το παιχνίδι. Τέιτουμ, Μπράνσον, ο αριστερός διάδρομος και η πάσα στον Τέιτουμ τελικά. Από μακριά για 3, είναι άστοχος. Ψηλά ο Τζάιλ. Που κάνει μεγάλη ζημιά για την αμερικάνικη ομάδα. Είπαμε, είναι 2-8. Τεράστιο άνοιγμα χεριών. Ο wingspan, μεγάλο άλμα, συγχρονισμό στο άλμα του και επαφή με το καλάθι και με πρόσωπο και με πλάτη. Αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα. Διότι αυτή τη στιγμή ρισκάρουμε κάποια σουτ και καλά κάνουμε, γιατί πάρα πολύ χαμηλά ποσοστά ευστοχίας, αλλά πρέπει να πάρουμε τα rebound. Γιατί με αυτή τη λογική είναι δεύτερες επιθέσεις και αν το βάλουμε ένα έμεσο τρίποντο. Τζάλς μέσα. Παραφορά από τον Ντόρσεϊ. Εδώ ο Ντόρσεϊ με κάποιους από αυτούς θα είναι αντίπαλος του χρόνου στο πανεπιστημιακό πρωτάθλημα. Παίζει σε ένα μεγάλο πανεπιστημιακό πρόγραμμα. Κώστας Φορέγκορ θα παίξει. Είναι από τα παραδοσιακά μπασκετικά και γενικά αθλητικά προγράμματα στην Αμερική. Η παραφορά του Λιόπουλο. Σκουλίδας μαρκάζει από τον Τρίερ. 6:55 για το ημίχρονο. 22-16 Αμερικανοί μπροστά, αλλά η ελληνική ομάδα είναι σε απόσταση βολής. Το Λιόπουλος. Το Λιόπουλος μαρκάζει ο Τέιτουμ. Χαραλαμπόπουλος. Το Λιόπουλος. Και πάλι Χαραλαμπόπουλος. Ντόρσι. Από τις περιστροφές βγαίνουν αντιπαλώς στο Giles. Το Λιόπουλος για 3 από πολύ μακριά. Άπτυχος άστοχος, προσπαθεί ο Κώτας, ο οποίος δεν έχει τα προσόντα των Αμερικανών. Πάντα είναι κοντά στις φάσεις στα επιθετικά. Ο παίκτης του ΠΑΟΚ. Evans. Tatum. Βλέπει τον προπονητή του για την οδηγία για την επίθεση στο 8 δευτερόλεπτο πια. Tatum. Evans, ο αναπληρωματικός playmaker που ξεκουράζει τον Μπράνσον. Evans, 3 στα 2. Δεν έχει δει τον χρόνο, το βλέπει τώρα. Προσπαθεί ο Giles, Tatum. Πολύ ψηλά, αλλά η μπάλα φτάνει τελικά στον Τολιόπουλο. Γρήγορη επίθεση, 3 με 3. Χαραλαμπόπουλος, στάρει για 3. 22-19 η ελληνική ομάδα και πάλι στους 3. 5 και 58 για το ημίχρονο. Η Ελλάδα στους 3. Σε επανάληψη το Λιόπουλος δεξιά. Στο Χαραλαμπόπουλο, σίγουρη περίπτωση και time out. Κάτω από το καλάθι. Επίσης τους έκανε αμυντικά παράπονα για τις ελεύθερες βολές και τα αμυντικά rebound. Ντόρσι δεξιά στο Χαραλαμπόπουλο με αντίπαλο τον Giles. Είναι πιο γρήγορο στα πόδια ο Χαραλαμπόπουλος. Χαραλαμπόπουλος. Σπρώξιμο του Giles, ο οποίος φλερτάρει με την τεχνική ποινή, καθώς διαμαρτύρεται. Πρώτο του ατομικό, τρίτο των Αμερικανών. Η επαναφορά από τον Τολιόπουλο
Στα 14 δευτερόλεπτα βγαίνει ο Ντόρση από τα screen με αντίπαλο τον Τρίερ. Ντόρση ξεφεύγει εύκολα, αλλά οι διαιτητές λένε δίνουν επιθετικό φάουλ στον Βαγιάννη για το screen. Θα το δούμε σε επανάληψη, θα έχει ενδιαφέρον αυτό. Εντάξει, διορθώνει τώρα το προηγούμενο που έδωσε φάουλ, το οποίο δεν ήταν και τον βάζει ανάποδα. Έκανε λίγο τον νόμο, αλλά θα μπορούσε να το... Κλασική περίπτωση. Όλοι αυτό κάνουν δηλαδή. 24-19, 5 και 20. Evans με reverse τρίπλα πέρασε στον Τολιόπουλο. Giles μακριά, περνάει και σουτάρει και ευστοχή, ενώ στο παιχνίδι έχει περάσει για τους Αμερικανούς και ο Τσινάνου ο Νουάκου. 26-17 για πρώτη φορά διαφορά σε 7. Κουλίδας, Τολιόπουλος. Τολιόπουλος χάνει την μπάλα από τον Τέιτουμ. Δεν μπορεί ο Παπαγιάννης. Τέιτουμ θα καθώσει ελαφρά με τα δύο. Και ετοιμάζεται ο Λούτζης. 28-19. Στους 9 από διαφορά. Τολιόπουλος. Ντόρση. Δύσκολη φάση. Πετυχαίνει το καλάθι. Προστάτευσε την μπάλα με το σώμα. Ο Τάιλερ Ντόρση πάντα σε επαφή με το καλάθι. Τρίερ. Και επιθετικό. Να μια καλή απόβαση. Και ο Λούτζης στη θέση του Σκουλίδα. Με 3 περιφερειακούς Κωνσταμίσα πλέον ο Παπαθεοδόρου. Δηλαδή έχει το Λούτζη που είναι εξαιρετικός αμυντικός στην περιφέρεια. Τον Ντόρση και τον Τολιόπουλο. Και κρατάει στο 4 τον Χαρλαμπόπουλο, στο 5 τον Παπαγιάννη. Η ώρα αυξάνεται από τους Αμερικανούς και πρέπει να είμαστε ιδιαίτεροι προσεκτικοί. Και κουραζόμαστε εμείς σιγά σιγά. Ακριβώς. Και είναι δεδομένο και σίγουρο ότι όσον αφορά το transition, αν θα βρούμε κάποιες καλές επιλογές, θα πρέπει να δοκιμάσουμε. Γιατί στο 5-2-5 έχουμε αρκετές δυσκολίες να βάλουμε καλά. Χαραλαμπόπουλος, Τολιόπουλος. Χαραλαμπόπουλος γυρίζει μπάλα στο Λούτζι, παίρνει καταπληκτικά την baseline. Και φάουλ από τον Τέιτουμ, καθώς ο Λούτζις πήγαινε για το κάρφωμα. Ο παίκτης Παναθηναϊκού έκανε καταπληκτική αριστερή κίνηση. Κοιτάξτε τον baseline drive, φάουλ καθαρό από τον Τέιτουμ. Και ετοιμάζεται και ο Δημήτρης Σταμάτης, ο γιος του Αντώνη, που είναι παίκτης του Πανελληνίου και του Ολυμπιακού. Και ο Τολιόπουλος θα κάτσει στον πάγκο έχοντας 2 rebound, 3 assist σε 9,5 λεπτά αγώνα. Στο παιχνίδι ο Σταμάτης και τώρα έχει 2 χειριστές, 3 αν μάλλον και τον Ντόρση. Σταμάτη, Λούτζι και Ντόρση. Ο Λούτζης αστοχή. Ο Λούτζης που έχει κάνει ένα μεγάλο αμυντικά πρωτάθλημα. Έχει 5,6 πόντους, 3 rebound, 1,5 assist. Αλλά απίστευτη δουλειά στα κλεψίματα. Αστοχή 2 φορές, κακό αυτό. Η ελληνική ομάδα που έχει 4-6 βολές, 5-12 Αμερικανοί, ακόμη χειρότερα από εμάς. Αλλά έχουμε μόλις 1 στα 7 τρίποντα. Και εμείς και οι Αμερικανοί σε βολές και τρίποντα είμαστε κακοί σήμερα. Giles με τον Χαραλαμπόπουλο. Giles θα πάει προς το καλάθι. Δύσκολη φάση. Follow και ο Νουάκου. Εκεί χρειαζόταν να πάρουμε. Για να δούμε εδώ. Οι διαιτητές λένε ότι δεν υπάρχει φάουλ στο Σταμάτη. Το θέμα είναι ότι πηδάνε από πάνω μας, έτσι. Εδώ είναι ο Σταμάτης που έχει χτυπήσει το κεφάλι. Εδώ είναι ο Σταμάτης από τη εκδίκηση του Ονουάκου. Βεβαίως είναι τεράστιες οι διαφορές σωματικές, αθλητικές. Μα παίζουν πάνω σε αυτό, έτσι. Αυτό είναι το παιχνίδι τους. Αυτό είναι το στυλ του παιχνιδιού τους, δεν παίζουν κάτι άλλο. Και αν θα δεις, μάλιστα είναι και υπερβολή που κάνουν κάποια στιγμή επίθεση με τρίπλα εναντίον 4. Και σουτάρουν άσχημα και πηδάνε 3 στο επιθετικό rebound. Και το παίρνουν. Και το 4 επιθετικά rebound μέχρι στιγμής. 30-21 για την Αμερικάνικη ομάδα. Λούτζης, Χαραλαμπόπουλος, Λούτζης με το Giles που βγαίνει στις περιστροφές και μαρκάρει τον περιφερειακό μας παίκτη. Γι' αυτό τον παίξει στα πόδια Λούτζης, υπάρχει φάουλ καθαρό εκεί στα 3,5 λεπτά. Πώς θα έχεις προσέξει ότι δεν φοβάται καθόλου ο Giles να αλλάξει τις περιστροφές και να βγει να μαρκάρει περιφερειακά? Όχι, είναι δεδομένο, κάνουν παντού αλλαγές, αλλά θεωρώ ότι σε μια μορφή πίεσης όταν είμαστε στο 5-5, ο μόνος τρόπος για να μπορέσει να βρεις έναν τρόπο είναι να δεις προς το καλάθι κάθετα. Και είτε να βάλεις, είτε επειδή φτάνουν οι βοήθειες. Όχι, έχουν τη βοήθεια. Η έξτρα πάσα έξω. Η έξτρα πάσα που μπορούμε να βάλουμε καλάθι. Αυτό είναι μία λύση πίεση. Όσο πηγαίνουμε περιφερειακά και προσπαθούμε να σουτάρουμε, όλα είναι μαρκαρισμένα. Κώστα, σε 12 λεπτά ο Giles έχει 10 πόντους, 5 rebound, 1 assist και κάθε στον πάγκο. Περνάει ο Jackson που δεν έχει φανεί πολύ σήμερα και αυτός είναι εξαιρετικός παίκτης. Ο Μπράνσον στους 7, ο Tatum στους 4. 30-22 από τον Λούντζι. Μιχάλης Λούντζης από τον χρόνο Αγίου Δημητρίου στον Παναθηναϊκό πέρσι. Είναι 2 χρόνια μικρότερος από όλους τους άλλους που βλέπετε μες στο γήπεδο. Ο Λούντζης έχει άλλη μια διοργάνωση μπροστά του. Τεράστια χέρια, ψηλό παιδί. Ο Νουάκου τάπα από τον Παγιάννη.
Παπαγιάννη. Τάπα από τον Παπαγιάννη. Ακριβώς. Στην προκειμένη περίπτωση άργησε μένα, αλλά τα ιδιαίτερα του προσόντα δείτε εδώ προλάβανε. στο ψηλό των Αμερικανών. Μεγάλη φάση για ένα παίκτη που πήγε 2 χρόνια high school στην Αμερική πριν επιστρέψει στο Παναθηναϊκό. Την μπάλα στο σταμάτη. 2-2. Dorsey εναντίον όλων. Κρίμα, δεν υπάρχει φάουλ. Ο Dorsey είναι ένας παίκτης ο οποίος όχι απλώς μπορεί να παίξει στα ίσια την αθλητικότητα, την ταχύτητα και την αθλητικότητα των Αμερικανών, αλλά μπορεί να τους υπερκεράσει πάρα πολύ. Δείτε εδώ, είναι ένα παιδί που έχει μεγαλώσει εκεί, είναι στο top, στους top περιφερειακούς Αμερικής στην ηλικία του. Εδώ ο Tatum, εντάξει, πέρα από όλα αυτά είναι πάρα πολύ γρήγορος, πάρα πολύ καλή ισορροπία και πολύ αλτικός. Και αυτά τον βοηθάνε πάρα πολύ. Μέσα, 30-23, 3 και 20 για το φινάλε. Δεν ξεφεύγουν οι Αμερικανοί. Δεν έχουν παίξει κανένα τόσο δύσκολο πρώτο ημίχρονο εδώ στο τουρνουά, στην Κρήτη. Είμαστε η ομάδα που του δυσκολεύει περισσότερο από όλους και ξέρετε, αν πάμε προς το φινάλε και είναι κάπου εκεί το σκορ, θα αρχίσουν και αυτοί να αγχώνονται. Έτσι δεν έχουν μάθει σε τέτοιες καταστάσεις άγχους. Να δούμε πώς θα αντιδράσουν στην προκειμένη περίπτωση. Μπράνσον. Όχι τίποτα άλλο και στη Σαϊτάμα το 2006 ημιτελικός ήταν. Φέργκιουσον για 3. Κακός σου ψηλά ο Σταμάτης, μαζεύει την μπάλα. 30-24 ελληνική ομάδα, επιμένει, προσπαθεί, είναι κοντά στο σκορ, είναι πάντα μέσα στο παιχνίδι. Μια πολύ δυνατή, ενεργητική ελληνική ομάδα που κάνει ό,τι μπορεί απέναντι στο θεωρητικά μεγάλο φαβορί της οργάνωσης. Σταμάτης Dorsey στα 10. Dorsey θα παίξει ένα στεντερνό στον Big. Σταμάτης κοιτάει το ρολόι. 5, 4, 3, Σταμάτης στα 2. Εναντίον όλων ψηλά ο Νουάκου, μαζεύει το rebound. Καλή έμπνευση, κακή εκτέλεση από το Σταμάτη. Τζάκσον, στημένο σουτάρι, κακό σουτ Παπαγιάννης. Αν άρχισε να σουτάρει μόνο απ' έξω, πάμε καλά. Κλούντζης, 30-24, 2 και 28, τους έχουμε κρατήσει πάρα πολύ χαμηλά. Η ομάδα που έχει μέσον όρο 95 πόντους. Κλούντζης. Παπαγιάννης στο σκρι στην μπάλα. Κλούντζης, κρατάει κατοχή. Dorsey στα 8, με το πικ, τον περνάει στα σταματημένο. Κοιτάβα ο Νουάκου ψηλά στο ταμπλό. Κρίμα για την έκρηξη του Dorsey στο βήμα του. Μπράνσον. Είναι καταλήτης αυτός ο Αμερικανός. Αυτό που κάνει ο Dorsey είναι πάρα πολύ καλό που έχει κάνει διείσδυση, αλλά πρέπει να ξέρει ούτως ή άλλως ότι θα έρθει βοήθεια πάρα πολύ ψηλά. Δεν παίζει να πασάρει. Δεν παίζει μόνο μένα. Πρέπει να πασάρει. Χαραλαμπόπουλος για 3. 33-27. Η Ελλάδα μειώνει στους 6. 1 και 42. Το παλεύει όσο καμιά άλλη ομάδα στο τουρνουά. Μπράνσον, καρφώνει. Ξεφεύγει απίστευτα από τον Λουτζίνα. Ναι, αλλά δεν υπήρχε βοήθεια με αυτή. Το πετάρι έλειπε εκεί πέρα, γιατί είχε τραβηχτεί επίτηδες ψηλά. Αλλά κάποια στιγμή να το ξαναδούμε. Η τρίπλα. Εδώ δυστυχώς χάνουμε την μπάλα. Δεν ξέρω, Νίκος Φόμπα, μπορούμε να έχουμε τα ημάδα. Να δούμε το τι έκανε ο Μπράνσον. Πόσο χαμήλωσε και έφυγε από το μαρκάρισμα, ίσως του καλύτερου αμυντικού του πρωταθλήματος, έτσι. Κοιτάξτε πώς περνάει από τον Λούτσι που δεν είχε αμυντική ισορροπία, είναι αλήθεια. Αλλά είναι ο κορυφαίος αμυντικός περιφερειακάς στο πρωτάθλημα και τον πέρασε τόσο εύκολα ο Μπράνσον. Είναι απίστευτο. Η Ελλάδα όμως παλεύει, η Ελλάδα είναι εδώ. 1-27 για τη λήξη του ημιχρόνου. Τίποτα δεν έχει τελειώσει. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μαζί μας. 35-27. Παραπάνω. Αφήστε που αυτός κάρφωσε κιόλας και εντυπωσιακά. Και από την άλλη πλευρά στην επίθεση έδειξε κάποια συστήματα. Βασικά έδειξε το special. Ένα χαρακτηριστικό σύστημα της εθνικής ομάδας με το Χαραλαμπόπουλο. Το πιο συνηθισμένο. Ναι, με το Χαραλαμπόπουλο είναι αυτός που παίρνει τελευταίο στην μπάλα για να σουτάρει. Και στην άμυνα έδειξε ότι πρέπει να γυρίσουμε σε ζώνη, έστω για λίγα λεπτά. 2-3 η ελληνική ομάδα. Γιατί εκεί ο Σουάνιγκαν με την πρώτη ευκαιρία διασπούν οι Αμερικάνοι τη ζώνη. Ένα πάρα πολύ ωραίο σύστημα αντίον ζώνης, ο οποίος φεύγει ο κοντός και κάνει ένα σκριν στο ψηλό, ο οποίος κόβει κάτω το καλάθι. Και εκεί πρέπει να γίνει αλλαγή, ανεξάρτητα είναι η ζώνη. Που δεν έγινε, Κατέρινα Δεν έγινε αλλαγή. Ζήτησε από τον Μπράνσον να κάνει διεισδύσεις, να ανακατεύει λίγο την άμυνα, καθώς είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό σήμερα. Πλην όμως χωρίς αυτόν η αμερικανική ομάδα δεν είναι το ίδιο αποτελεσματική. Και ο Μπράνσον έδειξε να είναι λίγο κουρασμένος. Χαραλαμπόπουλο με πολύ μεγάλη άνεση. Εδώ φάνηκε η κλάση αυτού του νεαρού. Ένα παιδί ο οποίος πέρσι ήταν κορυφαίος στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα με 18 πόντους στον όρο. Είχε φέτος την ατυχία, είχαμε την ατυχία, ενώ η ελληνική ομάδα πάντα στη ζώνη 2-3. Μπράνσον προσπαθεί να τη διασπάσει και να κάνει κάτι εξεζητημένο με τον Τζάκσον. Δεν βγήκε, 37-29 η ελληνική ομάδα.
που θέλει να μειώσει κι άλλο για να πάει στο ημίχρονο με λιγότερους από 8 πόντους που είναι τώρα διαφορά στο 37-29. Η ελληνική ομάδα θα μείνουν και 3 δευτερόλεπτα για τους Αμερικανούς. Χαραλαμπόπουλος με κοντύτερο αντίπαλο. Δεν το διαβάζει, σταμάτησε έξω. Αστοχεί πολύ ψηλά ο Τζάκσον. Έπρεπε να διαβάσει ο Χαραλαμπόπουλος στην πρώτη φάση. Δεν πρόσθεσε τον αντίπαλο στο Καλά ήταν, μια χαρά ήταν. Κάνει βήματα. Δεν έπαιξε με πλάτη, έβγαλε έξω την μπάλα. Ναι, γιατί υπήρχε βοήθεια, ήταν μόνος του. Το σούτ ήταν καλό από κάτω στη διαγώνια. Τέλος πάντων, η αλλαγή με το Σκουλίδα. Ο Σκουλίδας είναι εξαιρετικός spot shooter, τρίποντος. Αλλά μπορεί να πάει και στο drive. Έχουμε 5 και 8 Παπαγιάννης θα κάτσει. Η ελληνική ομάδα πρέπει να γίνει γρήγορη σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα του πρώτου ημιχρόνου, 37-29. Θέλουμε να έχουμε κάτι καλό σε αυτή την τελευταία επίθεση. Είναι λίγα τα δευτερόλεπτα βέβαια. Το Λιόπουλος, Ντόρσετ θα το πάρει όλο πάνω του, μου φαίνεται. Με αντίπαλο τον πικ. Ντόρσετ διασχίζει το γήπεδο. Σταμάτημα, ξεκίνημα, εναντίον όλων. Μέσα! Είναι απίστευτο αυτό που έκανε ο Ντόρσι. Είναι απίστευτο αυτό που έκανε ο Ντόρσι. Είναι παίκτης πολύ μεγάλης κλάσης. Δείτε εδώ. Με τον πικ, τον καλύτερο αμυντικό στην περιφέρεια. Σταματάει, του ξεφεύγει εναντίον και του ψηλού. Καλάθι από τον Ντόρσι και φάουλ. Είναι απίστευτος παίκτης. Τάιλερ Ντόρσι από την Πασαντίνα. Από το Maranatha High School. Ο Τάιλερ Ντόρσι, ο ύψος 1,95, 19χρονος Ελληνοαμερικανός. Ντόρσι 37-32. Στις αλλαγές να έχουν καλύτερη επικοινωνία, ενώ στην επίθεση η βασική οδηγία είναι να βλέπουν ποιος παίκτης μαρκάρει το Χαραλαμπόπουλο και να πάνε εκεί το mismatch. Κατερίνα. Πιεστική άμυνα για να αναγκάσουν σε λάθη την ελληνική ομάδα. Ούτως ή άλλως αυτό ήταν το δυνατό όπλο στο πρώτο μήχρονο, το οποίο η αμερικανική ομάδα έπαιξε την ελληνική μόνο με 2 συστήματα επιθετικά. Σταμάτης, προσπαθεί να ξεφύγει από τον Τζάκσον. Σταμάτης εναντίον όλων, η τάπα από τον Τζάκσον, η μπάλα φτάνει στον Τρίερ. Τρίερ φάουλα από τον Τολιόπουλο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε για την ελληνική ομάδα ο Σταμάτης, ο Ντόρσι, ο Τολιόπουλος, 4 ο Χαραλαμπόπουλος και 5 ο Παπαγιάννης, χωρίς Μήτογλου η πεντάδα. Για την αμερικάνικη ομάδα Μπράνσον που κατεβάζει ο Τζάκσον, ο Φέργκιουσον, ο Τρίερ που έχει την μπάλα, ο Νουάκου και η μπάλα δεν θα είναι ποτέ στον αποδέκτη της. Σταμάτης απέναντι στον Τρίερ. Σταμάτης, περιμένει τους συμπαίκτες του, Χαραλαμπόπουλος. Σταμάτης. Χαμηλά με κοντύτερο παίκτη, το διαβάζει ο Χαραλαμπόπουλος. Σταμάτης. Είναι το φλόπινγκ για τον Τρίερ, ο οποίος προσποιήθηκε. Θα το δούμε σε επανάληψη, είναι Βαγγέλη. Είναι η οδηγία του Ηλία Παπαθεοδόρου να διαβάζουν το παιχνίδι με τον αντίπαλο του Χαραλαμπόπουλου. Εδώ ακριβώς. Για να διαβάζουν το mismatch, να του δίνουν την μπάλα. Τώρα βεβαίως το κέρδος μας ήταν διπλό, γιατί οι διαιτητές είδαν αμέσως το θέατρο που έκανε ο αντίπαλος του Χαραλαμπόπουλου. Χαραλαμπόπουλος, ενώ φωνάζει ο Σον Μίλερ στον Τρίερ για αυτή τη φάση. 37-33, στους 4 πόντους διαφορά, όλο και μειώνεται. Ντόρσι στην παραφορά και έχουμε την κατοχή μπάλας εμείς, άρα μπορούμε να μειώσουμε ακόμα περισσότερο. Τολιόπουλος, Χαραλαμπόπουλος, Σταμάτης, κρατάει πάντα μπάλα, Χαραλαμπόπουλος. Στα 11 έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας, δεν χρειάζεται να βιάζεται κανένας. Σταμάτης, διαβάζει το διάδρομο. Παπαγιάννης, παίρνει την μπάλα μέσα από τα χέρια ο Φέργκιουσον, φάουλ από τον Χαραλαμπόπουλο. Ο οποίος με αυτόν τον τρόπο ανακόπτει την προσπάθεια γρήγορης επίθεσης και ο Σκουλίδας θα περάσει στο παιχνίδι. Η αλλαγή. Ο Σταμάτης στον πάγκο. Ο Σκουλίδας περνάει. Εδώ είναι ο Χαραλαμπόπουλος και εδώ ο Σταμάτης που κάθεται στον πάγκο. Έχοντας 2 πόντους, ένα rebound, μια assist. Μπράνσον. Ο βασικός playmaker της αμερικάνικης ομάδας. Τζάκσον από μακριά. Στο 3 πόντων. Πώς θα κάτι θέλεις να πεις στο συγγνώμη? Ήθελα να πω για το Μπράνσον να κάνει 2 φάουλ, να βγει έξω, να τελειώνει. Γιατί νομίζω ότι όλη η ομάδα είναι αυτός, να βγει αυτός. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Δεν είναι δεύτερο παίκτη. Ο Εύανς δεν μπορεί. Είναι σαφές ότι είναι αναπληρωματικός. Χαραλαμπόπουλος. Προλαβαίνει τον Τρίερ, αστοχή. Μπράνσον κάνει και αυτό. Παίρνει και το αμυντικό. Μπράνσον. Κατάει μπάλα. Τζάκσον. Προσπίσει το Σκουλίδα. Από τον Ονουάκο χάνει την μπάλα. Η συνεργασία κοντού ψηλού δεν βγήκε.
40-33 μπάλα για την ελληνική ομάδα, 8 και 15 για το τρίτο δεκάλεπτο. Η ελληνική ομάδα που μάχεται, απέχει 7 πόντους, αλλά πιστέψτε με, είναι πολύ νωρίς ακόμη για να πούμε οτιδήποτε. Έχει πολύ χρόνο και η ελληνική ομάδα είναι μια ομάδα που παίζει πάρα πολύ καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο. Σταθερά. Και το άλλο, ενώ βλέπετε τον Τολιόπουλο να περνάει από τον Μπράνσον, είναι ότι δεν έχουμε δει τους Αμερικανούς σε καταστάσεις πίεσης στο τέταρτο δεκάλεπτο. Θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον να το δούμε αυτό και να δούμε κατά πόσο μπορούν να ανταποκριθούν. Τολιόπουλος. Παπαγιάννης. Δυστυχώς αστοχή εξ επαφής με κοντό αντίπαλο. Εδώ ήταν μια καλή ευκαιρία να μειώσουμε ακόμη περισσότερο. Μπράνσον. Κρατάει μπάλα για 3 αριστερόχειρας και ευστοχή. Είναι αυτό που σου είπα προηγουμένως. Ομολογώ Κώστα, θα το πω σε όλο τον κόσμο να ακούσει ότι μου το έχεις πει για τον Μπράνσον, μου έχεις ακτινογραφήσει ακριβώς αυτόν τον παίκτη. Ξέραμε ότι ήταν καλός, αλλά σήμερα κάνει φοβερά πράγματα. Σκουλίδας με τον Ονουάκου. Σκουλίδας. Χαραλαμπόπουλος γυρίζει μπάλα στον Ντόρση που κοιτάει τον χρόνο. Υπάρχουν 10 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεση. Ντόρση θα παίξει ένα στον ενός. Και αυτό κάνει ένα στον ενός για να βγάλει έξω τον Τολιόπουλο. Split out, Τολιόπουλος αστοχή. Πολύ ωραία ο Χαραλαμπόπουλος. Η μπάλα στον Ντόρση. Δεύτερη ευκαιρία για την ελληνική ομάδα. Σκουλίδας. Σκουλίδας στα 10 δευτερόλεπτα και πάλι επίθεση με τον Τολιόπουλο. Ο παίκτης του Κολοσσού. Πρέπει να στάρει εκεί. Τολιόπουλος μπερδεύεται από το πόδι του η μπάλα έξω. Έχεις δίκιο, είχαμε ευκαιρία να στάρουμε. Δεν πρέπει να στάρουμε. Πρέπει να στάρουμε. Δεν έχουμε άλλη στο 5-5 έχουμε σοβαρό πρόβλημα και το χειρότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι το Τολιόπουλο σταμάτησε. Όχι να μπει προς το καλάθι. Δηλαδή η λογική του να μπω προς το καλάθι είναι καλή με τη διαφορά ότι πρέπει να πασάρω. Το να πάνε να τελειώσει, φεύγουν δύο στη βοήθεια επειδή πηδάνε πάνω από τη στεφάνη. Λοιπόν, έχουμε time out, 43-33-7 για το δεκτό. Σε λίγο μαζί. Όχι, σε λίγο μαζί, ναι, σε λίγο μαζί. Τώρα το κρίσιμο τους λέει είναι να μην μπούμε στο δικό τους ρυθμό. Τώρα που έχουν μια διαφορά, να μην μπούμε στο δικό τους ρυθμό. Ζητάει μεγάλα παιχνίδια, δηλαδή παιχνίδια 24 δευτερολέπτων από τους παίκτες μας στην επίθεση και έβαλε τον Μίτογλου και ζητάει από αυτό να πάρει κάποιες επιθέσεις στη θέση του Παπαγιάννη. Χαμηλώσαμε το σχήμα. Κατερίνα. Θα παίξει περισσότερο με τον Ονουάκου κάτω από το καλάθι. Όλες οι φάσεις θα πρέπει να περνούν από τον Μπράνσον, ο οποίος είναι καταλήτης επιθετικά για την ομάδα της Αμερικανικής. Φέρκιουσον στάρει για 3. Χαμηλό σουτ, άσχημο και ο Χαραλαμπόπουλος λένε οι διαιτές κλειδώνει τον αντίπαλο. Θα το δούμε σε επανάληψη. Εδώ είναι ο Βασίλης Χαραλαμπόπουλος. Και εδώ είναι ο Giles. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι υπερβολή. Προσπαθεί να τον αποκλείσει. Φέρκιουσον, Τρίερ, δεν έχει κάνει τίποτα σήμερα. Μπράνσον, Giles. Μπερδεύεται, χάρη την μπάλα. Γιατί? Για να δω, Giles. Σκουλίδας και τάπα από τον Χαραλαμπόπουλο. Giles. Από το χέρι του Σκουλίδας, σωστό. Σκουλίδας έβγαλε. Μόλις 5 δευτερόλεπτα για την λήξη επίθεσης. Καθυστερούν οι Αμερικανοί και θα τους πάρουμε και την μπάλα. Μπράνσον, Φέργκουσον βήματα. Καλή άμυνα μάλλον, για να είμαι σωστός και αντικειμενικός. Κακές επιλογές των Αμερικανών που μπερδευτήκανε. Ξεκινήσανε πριν δώσει ο διαιτητής την μπάλα, οπότε χάσανε την ισορροπία του. 6 και 42, 43-33. Η Ελλάδα με 36 μόλις 100 στα τίποτα, 59 είναι Αμερικανοί, 20 και 40 στα τρίποτα, 75 και 42 βολές. Και φάουλ από το Φέργκουσον. Ο Ντόρσε στο 1 εναντίον ενός δεν έχει αντίπαλο. Και ο Τέιτουμ στη θέση του Ονουάκου. Κώστα χαμηλό το σχήμα ο Μίλλερ και βάζει τον Giles στο πεντάρι, μια που το Μίτογλου είναι περίπου στο υψής του και θα είναι κυβικά, να το πω έτσι. Ακριβώς. Δεν έβγαινε το μακάρισμα του Ονουάκου. Ντόρσι με το Φέργκουσον. Ένας ψηλός γκάρτ, πολύ ψηλός γκάρτ. Ο Giles. Είπαμε, δεν το φοβούνται αυτό. Από ένα φάουλ Μίτογλου. Και Φέργκουσον ή Τέιτουμ. Για να δούμε. Ναι, ο Φέργκουσον είναι. Για το Φέργκουσον είναι το δεύτερο. Και στο Μίτογλου το φάουλ για την ελληνική πλευρά. Χαραλαμπόπουλος. Ντόρσι. Και έχω βάλει. Με το χρόνο του. Ο χρόνος. Κάτι πειράζουν τα δευτερόλεπτα. Ο Τρίερ δίνει θέση στο Μπικ. Λιγότερο καλός επιθετικά, περισσότερο καλός αμυντικά ο Πικ. Και επαναφορά
από τον Τολιόπουλο. 6-27, 43-33. Τολιόπουλος. Προσπαθεί να βγει από τα σκριν ο Ντόρσεϊ και βγαίνει. Μαρκάται τον Φέργκιουσον. Μίτογλου για το σκριν στην μπάλα. Ο Giles πάνω του και πάλι. Ενώ Μίτογλου είναι με κοντό αντίπαλο. Τολιόπουλος 2-1. Δύσκολο σουτ. Η μπάλα είναι για την αμερικανική ομάδα. Εντάξει, στην προκειμένη περίπτωση τώρα από τη στιγμή που υπάρχει διαφορά έψη με το Μίτογλου και το παίζει τελείως μπροστά, η μπάλα πρέπει να πάει στο high post και το high post θα γεννήσουμε. Δεν μπορεί η μπάλα από την ίδια ευθεία να πάει. Μπράνσον. Ο Μπράνσον έχει μπροστά τον Τολιόπουλο. Μπράνσον βγαίνει από τα σκριν χαμηλά. Ο Τέιτουμ. Προσπαθούν από τον Giles. Κλέβει ο Ντόρσεϊ. 10 δευτερόλεπτα 9 τώρα για τη λήξη επίθεση των Αμερικανών. Φέργκιουσον είναι ένας γκάριψος 2-1. Ο Χαραλαμπόπουλος βγαίνει ψηλά στα 4. Giles σουτάρει για 3. Άστοχος. Ήταν καλό για μας που βγήκε στα 6:75 ο Giles για να σουτάρει. Δεν είναι αυτό το βεληνικές του. Το επιθετικό. Τολιόπουλος. Μίτογλου. Υπάρχει φάουλ. Ψηλά. Ο Giles έχει... Όχι, δεν είναι το Giles. Είναι το Tatum. Είναι το τρίτο όμως. Και θα περάσει ο Evans. Να ένα καλό σημείο του παιχνιδιού, Κώστα, για να πιέσουμε το κατέβασμα της μπάλας των Αμερικανών. Ναι, ναι, οπωσδήποτε. Γιατί ο Evans είναι απλά αναπληρωματικός του Μπράνσον. Θα παίξει 2-2,5 λεπτά. Το πολύ θα βγει. Θα παίξει άλλα 7-8 ο Μπράνσον. Εδώ είναι ο Κώστας Μίτογλου, ο παίκτης του Wake Forest. Ευστοχή ο πρώτος παίκτης του Άρη. 43-34. Ο Μίτογλου πετυχαίνει τον πρώτο του πόντο στο παιχνίδι. Έχει και 4 rebound. Η ελληνική ομάδα έχει 77% στις βολές. 43-35 μειώνεται διαφορά στους 8 σε μονοψήφιο αριθμό. Evans και ο Τολιόπουλος τον παίζει στο ολόκληρο το γήπεδο. Tatum, που σήμερα δεν έχει κάνει τίποτα. Πικ. Tatum. Σουτάρει, ούτε τώρα. Εκπληκτικό το blockout του Χαραλαμπόπουλου. Παίζει και με το σώμα και με το μυαλό. Τολιόπουλος, 13 δευτερόλεπτα υπήρξε επίθεση ψηλά ο Ντόρσεϊ με τον Φέργκιουσον. Θα τον παίξει στα πόδια ή θα σουτάρει, θα σουτάρει. Τρεις βολές. Τρεις βολές. Ο Ντόρσεϊ δεν έχει κανένα πρόβλημα με τον Φέργκιουσον, το βλέπετε εδώ. Είναι το τρίτο του φάουλ. Κώστα, αρχίζουμε και φορτώνουμε φάουλ τους Αμερικανούς. Tatum, Ferguson από 3. Ναι, και βρίσκουμε λύσεις με το Ντόρσεϊ στο 1-1. Ιδιαίτερα όταν είναι μετά από pick and roll και κάνουν αλλαγή. Σε όλα τα screen κάνουν αλλαγή οι Αμερικανοί. Ο Ντόρσεϊ που έχει πολύ υψηλό ποσοστό στις βολές, έχει 9 πόντους, έχει 2 rebound και 1 assist σήμερα. Τόσο έξοχος παίκτης από την Πασαντίνα. Ήθελα και το είπα. Καλά εδώ το ποσοστό του. Εδώ ο νεαρός Ελληνοαμερικανός. Δεν ξαναμιλάω. Χαλάμε και το ποσοστό μας στις βολές. Από 77 πηγαίνει 69%. 42 έχουν Αμερικανοί. Μία στις 3, 43-36 διαφορά. Μετά από λίγα λεπτά στους 7 πόντους. Evans με τον Τολιόπουλο να τον παίζει στο μισό γήπεδο. Evans. Πικ. Ο Ντόρσεϊ πάνω του. Πικ. Evans. Μάχες με τον Giles και τον Μίτογλου. Giles με το ένα χέρι. Κακή επιλογή για την ελληνική ομάδα. Οι Αμερικανοί εδώ και 3 λεπτά έχουν χάσει τον προσανατολισμό τους στο γήπεδο. Για ένα πολύ απλό λόγο. Γιατί λείπει ο Μπράνσον. Ακριβώς. Ντόρσεϊ. Ντόρσεϊ, το double team με Jackson και Πικ. Την μπάλα φτάνει στο Μίτογλου. Χαραλαμπόπουλος. Του τάπα του Jackson, υπάρχει φάουλ. Ο Jackson πήγε δυναμικά. Δείτε εδώ, ο Ντόρσεϊ. Πολύ ώρα στο Μίτογλου με τη μία σε ένα χρόνο. Και εδώ το φάουλ. Προφανώς επειδή κατεβάζει το χέρι ο Jackson. Οι Αμερικανοί έχουν, Κώστα, 3 παίκτες με 3 φάουλ. Και είναι παίκτες πολύ σημαντικοί για αυτούς. Είναι ο Τρίερ, ο Jackson και ο Tatum. Και ετοιμάζεται ο Wells. Ψηλώνει πάλι το σχήμα και πάει σε ένα βαρύ πεντάρι. Χαραλαμπόπουλος. Το 43-36 παραμένει. Το γήπεδο χειροκροτά και θα ρίνει
ο Χαραλαμπόπουλο και τα υπόλοιπα παιδιά της εθνικής ομάδας. Ακούτε τι γίνεται. Το 43-37, η διαφορά στους 6 μόλις πόντους. Οι Αμερικανοί τα έχουν βρει πάρα πολύ σκούρα σήμερα. Η μόνη ομάδα στο ολόκληρο το τουρνουά, ακόμη και οι Κροάτες που έχουν περάσει ήδη στο τελικό, είχαν πάθει μεγάλη ζημιά από τους Αμερικανούς. Και σε όλο τον αγώνα είχαν με πάρα από 20 πόντους διαφορά. Εμείς είμαστε στους 6. Και περνάει εσπεσμένος ο Μπράνσον. Πικ. Τζάκσον. Ούτε αυτός έχει κάνει πολλά πράγματα σήμερα. Το σημαντικό είναι ότι ο Χαραλαμπόπουλος έχει βγάλει εκτός παιχνιδιού τον Giles. Τζάκσον. Ψηλά ο Τζάκσον. Καλή προσπάθεια από τον Αμερικανό. Giles. Τζάκσον. Wells καρφώνει. 45-37. Πάλι είχαν χάσει όμως την αρχική επίθεση. Απλώς πήραν το επιθετικό rebound. Το έχουμε πει ότι... Κουλίδας, με χώρο μπροστά του. Χαραλαμπόπουλος στημένος για 3! 45-40 η Ελλάδα πλησιάζει τους 5. Μεγάλο παιχνίδι, μεγάλο τέρμπι, μεγάλη αναμέτρηση ανάμεσα σε δύο κορυφαίες ομάδες. Και σιγά σιγά στο μυαλό μου έρχεται η Σαϊτάμα. Μπράνσον. Δεν υπάρχει καλάθι, υπάρχει φάουλ. Θυμίζω, Σεπτέμβριος 2006, Σαϊτάμα προάστιο του Τόκιο, Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Τελικό σκορ 195 με Διαμαντίδη, Σπανούλη, Παπαλουκά και τους υπόλοιπους. Η ομάδα του Γιαννάκη που έχει στο καραβάτσο τους διαφημισμένους και με μεγάλα συμβόλαια με Μπρον Τζέιμς, Wade Wade, White Howard, Καρμέλο Άντωνη, Chris Paul και τους υπόλοιπους. Μπράνσον του φυσικά μεγάλου θρυλικού Μάικ Σιζεύσκη. 46-40. Η Ελλάδα προσπαθεί. Η Ελλάδα βγάζει ενέργεια και να δούμε πού θα πάει η ιστορία σήμερα. Μπράνσον, ο καλύτερος παίκτης της αμερικανικής ομάδας σήμερα. 47-43 και 50. Υποψιάζομαι ότι θα έχουμε ένα μεγάλο τέταρτο δεκάλεπτο. Σκουλίδας. Ντόρση, που και σήμερα είναι καταπληκτικός. Σε μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα με χειροκροτήματα. Το μαρκάριο Τζάκσον. Ντόρση. Μήτρογλου με βαρύ αντίπαλο Χαραλαμπόπουλος για 3. Και πάλι μέσα, 47-43. Ο Χαραλαμπόπουλος οδηγεί την ομάδα με δύο συνεχόμενα τρίποτα. Η διαφορά στους 4 και τώρα να δούμε τους Αμερικανούς πώς θα λειτουργήσουν υποπίεση. Μπράνσον, καθώς πλήττουν Μπράνσον, όλοι οι άλλοι φαίνεται να είναι έξω τα νερά τους. Μπράνσον. Μπράνσον είναι απίστευτος παίκτης. Ζητάει time out ο Σον Μίλερ. 49-43. Η ελληνική ομάδα με το Σκουλίδα, το Χαραλαμπόπουλο για 3. Και πάλι, και πάλι, και πάλι η ελληνική ομάδα στους 3. 49-46 με τον Χαραλαμπόπουλο να έχει διαλύσει κάθε αμυντικό σύστημα των Αμερικανών. Με τον Χαραλαμπόπουλο να φάρει τους 16. Με τον Χαραλαμπόπουλο να έχει πετύχει 4 τρίποτα και να κάνει ό,τι θέλει σε οποιοδήποτε χρονικό σημείο του αγώνα τους Αμερικανούς. Ελλάδα 46, Αμερική 49. Σε μια πολύ μεγάλη βραδιά με στιγμής για το ελληνικό μπάσκετ. Οι Αμερικανοί είναι στα σκηνιά. Κώστα. Ναι, θα έλεγα ότι αυτό που είχαμε πει στην αρχή, ότι από τη στιγμή που έχουμε πρόβλημα στο 5-2-5, μπορούμε να επιτεθούμε στο transition. Και τα 3 σουτ του Χαραλαμπόπουλου είναι στη συγκεκριμένη ακριβώς λογική. Γιατί οι Αμερικανοί ξεχνούνται και δεν τον μαρκάρουν. Οπότε αυτή τη στιγμή είμαστε καθαρά μέσα στο παιχνίδι. Πρέπει να έχουμε μόνο υπομονή. Να προσπαθήσουμε λίγο να σταματήσουμε τον Μπράσον και να πάρουμε τα αμυντικά rebound, τα οποία να μην δώσουν δεύτερες και τρίτες επιθέσεις στους Αμερικάνους. Αλλά κάνουμε πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Για να σηκώνεσαι έτσι και να σουτάρεις με κρύο αίμα τρίποντα σε αυτό το σημείο του αγώνα, έχεις μεγάλη κλάση. Δεν το αφισβητεί κανείς. Όσον αφορά τον Βασίλη Χαραλαμπόπουλο, είναι ένα πάρα πολύ καλό παίκτης. Και πρόσεξε, μιλάμε για μια χώρα 330 εκατομμυρίων που είναι μαζί με το baseball και το football το κορυφαίο της παιχνίδι, έτσι. Μια επιλογή από πάρα πολλά, έτσι, από πάρα πολλά παιδιά. Έχεις να επιλέξεις από 5.000 high school της Αμερικής εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, Βαγγέλη. Γρήγορες πάσες για να σπάσει γρήγορα το δικό τους pressing. Έχει δείξει τον τρόπο διάσπασης. Μη φοβάστε να πάρετε όλα τα shoot, να πάρετε όλες τις ευκαιρίες που μας δίνουν. Και στον τρόπο άμυνας τον δικό μας θα ξεκινήσουμε με κάποια πίεση, όχι στα 4 τέταρτα, και θα συνεχίσουμε με man to man σε αυτό το σημείο, όχι ζώνη. Giles.
Προσπαθεί να περάσει προς το καλάθι. Κλέβει ο Τολιόπουλος. Τολιόπουλος πάει όλο τον δρόμο προς το καλάθι. Αστοχή εξ επαφής. Μίτογλου, υπάρχει φάουλ. Και νομίζω ότι το momentum είναι για την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Το momentum του αγώνα είναι για την Ελλάδα. Οι Αμερικάνοι τα έχουν χαμένα. Και πρέπει τώρα να περάσουν στο σκορ για να μην μπορέσουν οι Αμερικάνοι να συνέλθουν. Περνάει ο Νουάκου, περνάει και ο Φέργκουσον. Το momentum είναι για τους Έλληνες. Wells στον πάκο, τίποτα. Σίξ στον πάκο, τίποτα. Τα λεπτά που αγωνίστηκαν. Η Ελλάδα με το Λιόπουλο, Ντόρση, Σκουλίδα, Χαραλαμπόπουλο που είναι συγκλονιστικός και Μίτογλου. Οι Αμερικανοί με Μπράνσον, Τέιτουμ, Φέργκουσον, Τζάιλς, ο Νουάκου. Ακούτε τι γίνεται. Σε μια απίστευτα θερμή ατμόσφαιρα, ο Μίτογλου για το 49-47 δεν γίνεται. 49-46 παραμένει. Έχουμε πέσει στις βολές, είμαστε στο 65%, 50 έχουμε οι Αμερικανοί. 35 δίποτα, 56 Αμερικανοί. Τα rebound έχουμε 24 εμείς, 26 Αμερικανοί. 11 εσείς, εμείς, 5 Αμερικανοί μόνο. Στη δημιουργία είμαστε πολύ καλύτεροι σήμερα. Μίτογλου. Αστοχή. 49-46 παραμένει. Τέιτουμ, Μπράνσον. Για να δούμε την αντίδραση του Αμερικανού στο τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Μπράνσον. Κάνει φάουλ. Από τον Ντόρση. Για τον Ντόρση είναι μόλις το δεύτερο νομίζω. Αλλά έτσι κι υπάρχουν πολλές. Έχουμε από 5 φάουλ κάθε ομάδα. Είναι το δεύτερο του Ντόρση. Δεν υπάρχει ένας κίνδυνος. Ο Ντόρση θεωρώ ότι νιώθει πολύ άνετα απέναντι στην Αμερικανική ομάδα. Όπως και ο Χαραλαμπόπουλος. Αυτοί οι δύο παίκτες παίζουν πολύ άνετα απέναντί τους. Νιώθουν άνετα μες στο γήπεδο. Έχουν καθαρό μυαλό. Σωστές επιλογές. Και Μπράνσον, ο κορυφαίος παίκτης των Αμερικανών. Με 19 πόντους, 3 rebound, 2 assist. 20 πόντοι. 50-46. Ήταν ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο και αγωνιώδες τελευταίο δεκάλεπτο. Τα υπόλοιπα αστέρια των Αμερικανών, Tatum, Giles και Jackson δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα σήμερα. Αστοχή. Ντόρσεϊ εναντίον όλων. Ντόρσεϊ και φάουλ. Ενδεχομένως αντιαθλητικό. Το φάουλ από τον Ονουάκου. 2 βολές για τον Τάιλερ Ντόρσεϊ. Εδώ ο Ονουάκου. Και ευκαιρία για την Ελλάδα να πάει στους 2 πόντους. Ο Ονουάκου του Λούιβιλ. Από τον Λούιβιλ λοιπόν, εδώ στην Κρήτη. Τάιλερ Ντόρσεϊ. Με 10 πόντους, 16 Χαραλαμπόπουλος, 8 Παπαγιάννης. Ντόρσεϊ. Δηλαδή είναι κρίμα από το Θεό να χάνουν αυτές τις βολές με τέτοια προσπάθεια. Και μιλάμε για ένα παίκτη ο οποίος σωστά έπαιζε πολύ μεγάλο ποσοστό. 50-47, διαφορά πάλι στους 3. Και πάλι στους 3 με τον Μπράνσον. Μπράουν για τους Αμερικανούς. Φέργκουσον. Η ηλικία άμυνα είναι συμπαγής. Φέργκουσον βήματα. Οι Αμερικανοί έχουν σκοράρει εδώ και πάρα πολύ ώρα παρά μόνο με τη βολή του Μπράνσον νωρίτερα. Έχουν βραχικυκλώσει από την ελληνική άμυνα και νομίζω ότι αυτό είναι το σημείο, αυτό κοινά η προσπάθειά μας στο παιχνίδι, η άμυνά μας. Είναι η βάση.
αγωνιστικά συγκινητική. Συμφωνώ Απέναντι σε μια ομάδα πλήρη με 12 παιδιά που μπορούν να καλύψουν τις περισσότερες θέσεις, με μεγαλύτερα κορμιά, πιο γυμνασμένη, πιο αθλητική, πιο αλτική, πιο γρήγορη. Και η ελληνική ομάδα τους έχει φέρει στα ίσια και πίστεψέ με, θα είναι ένα πολύ δύσκολο δεκάλεπτο για τους Αμερικανούς. Δεν ξέρω τι θα γίνει στο τέλος. Θα είναι ένα πολύ δύσκολο δεκάλεπτο για τους Αμερικανούς. Βαγγέλη, σε ακούμε. Είμαστε η μοναδική ομάδα που τους έχουμε δουλέψει στο τουρνουά, αλλά δεν μας αρκεί αυτό. Πρέπει και να τους νικήσουμε για να το καταφέρουμε. Όπως είπε και ο Ηλίας Παπαθεοδόρου στους διεθνείς μας στον πάγκο, ενώ ο Giles εδώ θα κερδίσει το φάουλ και θα εκτελέσει 2 βολές, με την άμυνά μας τους είπε, τους έχουμε σταματήσει. Αλλά για να τους νικήσουμε πρέπει να παίξουμε καλύτερα στην επίθεση. Κράτησε το χαμηλό σχήμα και έδειξε 2 συστήματα, τα ονομάζει Special 1, Special 2, με κυματιστά screen, με διπλά screen, για έξοδο από την baseline στο τρίποντο του Ντόρση για να εκτελέσει. Ο Giles αστοχεί, το κακό είναι ότι ο Χαραλαμπόπουλος έχει 4 φάουλ. Όπως 4 έχει και ο Τολιόπουλος. Αυτά είναι 2 προβλήματα για την ελληνική ομάδα. Και οι Αμερικάνοι έχουν φάουλ όμως, έχουν 5 παίκτες με 3 φάουλ. Ένα πολύ σκληρό παιχνίδι, Κώστα. Giles που αστοχεί, εδώ τώρα ευστοχεί, 58-53. Νομίζω ότι στο τέλος θα μετρήσουν και τα φάουλ για τις δύο ομάδες. Οπωσδήποτε. Και ενώ και τις βολές και ποιοι θα βγουν έξω. Και οι βολές, στα κλειστά παιχνίδια, οι βολές και τα rebound είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για την εξέλιξη ενός παιχνιδιού. Σταμάτης, 58-53, 9 και 40 για το φινάλε ενός συγκλονιστικού αγώνα στην απευθείας μετάδοση F2. Χαραλαμπόπουλος στο Σταμάτη, κρίμα. Η πάσα ήταν λέιζερ, έτσι. Η πάσα ήταν στο κόψιμο του Σταμάτη καταπληκτική. Για λίγο έφυγε η μπάλα από το χέρι του Σταμάτη που βομβάρισε με ένα μακρινό τρίποντο του καλάθον Αμερικανό στο τελείωμα του τρίτου δεκαλέπτου. Η Ελλάδα με τον Ντόρσε πάνω στον Μπράνσον. Τζάκσον. Τέιτουμ, σήμερα δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα. Giles με τον Χαραλαμπόπουλο, τον έχει δυσκολέψει απίστευτα, αφάνταστα. Τέιτουμ για πρώτη φορά πάει να κάνει κάτι καλό, αλλά ούτε τώρα. Είναι εκτός ρυθμού ο Τέιτουμ, όπως και ο Χαραλαμπόπουλος, ενώ ο Σταμάτης βγάζει έξω με τον Τάιλερ. Ντόρση προσποίηση απέναντι στον χαμηλά το φάουλ, απέναντι στον Giles. Ήθελα να πω ότι ο Χαραλαμπόπουλος έχει βγάλει εκτός καλαθί τον Giles, Κώστα. Δεν τον αφήνει να πάει στα επιθετικά rebound. Τα μπλοκάου της ελληνικής ομάδας λειτουργούν περίφημα. Οι Αμερικανοί έχουν 10 επιθετικά, αλλά εμείς έχουμε 9 επιθετικά. Στα δε λάθη έχουν περισσότερα λάθη από εμάς, έτσι. Περισσότερα λάθη. Και ίδια κλεψίματα. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει με τους Αμερικανούς. Πουθενά. 58-53. 9 και 4. Σταμάτης. Ντόρση από τα screen. Φέργκισον πάνω του. Ψηλά ο Μίτογλου για το screen στην μπάλα. Αλλαγή ο Giles πάνω του, θα τον παίξει στα πόδια και αυτό κάνει. Όχι, προτιμάει να του Σταμάτη. Σταμάτης από πολύ μακριά. Τρέχει και υπάρχει εκεί, δεν υπάρχει φάουλ. Γλιστράει σε πόδι ο Τζάκσον, αλλά χωρίς φάουλ πάνω στο τρέξιμο. Σταμάτης, νέα ευκαιρία για την ελληνική ομάδα. Μίτογλου με κοντύτερο αντίπαλο. Η μπάλα στο δεξί χέρι. Μέσα! 58-55 στους 3 πόντους διαφορά. Η Ελλάδα είναι παρούσα. 8,5 πριν από το φινάλε. Μπράνσον. Η πίεση στους Αμερικανούς πια. Μπράνσον. Εναντίον όλων. Έρχεται ο Giles. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι και καρφώνει ο Τέιτουμ. Μεγάλη φάση για τους Αμερικανούς. Το πρώτο καλάθι επί της ουσίας του Τέιτουμ στο δεύτερο ημίχρονο. 60-55. Και το δεύτερο rebound στην ίδια φάση. Ο Giles έχει βγει από το Χαραλαμπόπουλο εκτός παιχνιδιού. Σταμάτης. Δηλαδή ο δεύτερος σκόρερ της Αμερικάνικης ομάδας και αυτό έχει δυσκολέψει αφάνταστα το παιχνίδι πάνω από τη στεφάνη των Αμερικανών. Ντόρση. Χαραλαμπόπουλος. Με τον Τέιτουμ πάνω του. Χαραλαμπόπουλος, Μίτογλου το σκύλει στην μπάλα και ο Giles πάνω του στα 3 δευτερόλεπτα. Η τάπα. Κλέβει ο Τζάκσον. Η μπάλα για τους Αμερικανούς. Ο Χαραλαμπόπουλος προσπάθησε καθώς τέλειωνε ο χρόνος. Πρέπει να επιτεθούμε λίγο πιο γρήγορα σε τελευταία 3 δευτερόλεπτα. Είναι πάρα πολύ πιεστικά τα σου. Ο Evans να ξεκουράσει τον Μπράνσον για κανένα λεπτό, μετά θα πήγε τα τελευταία 6 λεπτά. Και ο Μίτογλου θα κάτσει στον πάγκο και περνάει από Παγιάννης. Ψηλώνει το σχήμα καθώς υπάρχει και ο Νουάκου μέσα, Κώστα. Ναι. Evans με το Σταμάτη πάνω του. Evans αυτομάτως χάνεται το 50% της Αμερικάνικης επίθεσης με τον Evans. Φέργκισον, δεν υπάρχει φαντασία και δεν υπάρχει εκτέλεση. Ψηλά, εδώ η ελληνική ομάδα πιάνει τα διάβαστη σε αυτή την backdoor πάσα της ελληνικής ομάδας. Στα 2.55, 7 και 25 για το φινάλε. Κουριδάς. Παίξει περιστερίου με τον Dayton μπροστά του. Σταμάτης. Ο Evans στην αριστερή τρίπλα του Σταμάτη. Χαραλαμπόπουλος. Σταμάτης με τον Jackson. Βγάζει έξω στον Ντόρση που είναι οπλισμένος για 3.
62-58, η διαφορά στους 4. Η Ελλάδα δεν αφήνει τους Αμερικανούς να σκάσουν. Φέργκισον για 3, αυτό τα μαχαιριά. Μαχαιριά στην καρδιά. Απάντηση σε αυτό το σουτ. Γιατί δεν μας άφησε να χαρούμε το πλεονέκτημα. Αλλά αυτή είναι η διαδικασία της επίθεσης. Drive και πάση είτε στη γωνία, στις διαγώνιες. Χαραλαμπόπουλος σταμάτησε. Είτε στο παιχνίδι περνάει πάντα από τον Χαραλαμπόπουλο. Είτε στην κορφή, είτε στο πλάι, είτε χαμηλά. Σταμάτησε. Πουλίδας απέναντι στον Tatum. Φάουλ, σπρώξιμο, είναι το δεύτερο φάουλ των Αμερικανών. Ο Tatum, αν δεν κάνω λάθος, αγαπητέ Κώστα, είναι το τέταρτο. Και είναι το τέταρτο. Περνάει ο Πικ. Αυτομάτως χάνουν ένα παίκτη για το παιχνίδι above the rim, πάρα τη Στεφάνη. Ο Πικ, ο οποίος σκληροτράχυλος αμυντικός, αλλά δεν είναι τόσο καλός επιθετικός, ούτε τόσο καλός πάνω από τη Στεφάνη. Σκουλίδας. Ντόρσι με τον Φέργκισον. 6,5 για το φινάλε, 65-58. Ντόρσι με τον Παπαγιάννη να σκρινάρει. Ντόρσι απέναντι στον Νουάκου, φάουλ. Κακό διαμαντήρι τον Νουάκου, ήταν σαφής περίπτωση φάουλ. Πρόξιμο, 2 βολές. Τέταρτο φάουλ του Νουάκου. Θα πάνε ίσως στο Άνικαν ή στο Wells. Μπορούμε με ένα κεντρικό πικερό, επειδή κάνουν αλλαγή στην άμυνα και ο Ντόρσι έχει τη δυνατότητα στο mismatch να μπει μέχρι μέσα. Δηλαδή μπορούμε να χτυπήσουμε στην προκειμένη περίπτωση. Ευστοχή αυτή τη φορά. Στα 5-59 Ελλάδα, μόλις στους 6. Ντόρσι στους 15-19 ο Χαραλαμπόπουλος. 8 ο Παπαγιάννης. Ντόρσι. 65-60. 5 πόντους διαφορά μόνο. 6,5 για το φινάλε ενός πολύ μεγάλο αγώνα. Η απευθείας μετάδοση από την 2. Evans. Πικ. Evans. Τάρι. Χαμηλό σουτ. Προσπαθεί ο Νουάκου από τα χέρια πιανού. Του Νουάκου. Η μπάλα είναι για την ελληνική ομάδα. Ετοιμάζεται πάλι ο Giles. Ο Giles έχει 2 φάουλ. Στες τον Νουάκου. Χαμηλώνει, όχι να χαμηλώνει γιατί είναι πιο ψηλός από τον Νουάκου. Ελαφραίνει το σχήμα. Πάει σε ένα τεσάρι. Πιο αδύναμο. Αδύνατος παίκτης, ο άλλος είναι πιο... Έχει μεγαλύτερο όγκο. Έτσι, με το δεν το πιστεύω. Μα δεν μπορεί πάλι να ξαναχάσουμε την μπάλα. Είναι η δεύτερη φορά που κάνουμε out of bounds. Σε μια επαναφορά που δεν υπήρχε λόγος να γίνει αυτό το λάθος. Μα θέλει ιδιαίτερη προσοχή και θέλει ένα παίκτη που είναι ένα σκάλο, να μπαίνει προς το κέντρο. Ένα σκαλοπάτι θέλουμε. Ακριβώς. Evans. Βγαίνει ο Ferguson από τα screen. Πικ. Evans. Χαμηλά ο Jackson. Με αντίπαλο κοντύτερο παίκτη. Βγάζει έξω τον Evans. Ferguson. Giles. Από τα 6 μέτρα. Κακή επιλογή. Είχαν πολύ χρόνο μπροστά τους. Το καλό με τους Αμερικανούς είναι ότι στα 10-12 δευτερόλεπτα σουτάρουν. Και η μπάλα στα χέρια τους. Σταμάτησε. Νομίζω ότι αυτοί έχουν πιο πολύ άγχος από τους Έλληνες παίκτες. Χαραμπόπουλος ρολάρει στο σώμα του Τζάκσον. Καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ. 65-62. Και πάμε για απόσταση αναπνοής. Χαραλαμπόπουλος που παίζει εδώ και 3 λεπτά με 4 φάουλ. 65-62. 21 η πόντη του Χαραλαμπόπουλου που κάνει ένα μαγικό παιχνίδι. Μια μυθική βραδιά για τον Χαραλαμπόπουλο. Και βολή. 65-62. Περνάει ο Νουάκου παρότι έχει 4 φάουλ. Και βγαίνει ο Τζάκσον που δεν έκανε τίποτα σήμερα. Τζάκσον με 6 πόντους, 3 rebound, 2 assist, ένας από τα 3-4 μεγάλα αστέρια των Αμερικανών. Χαραλαμπόπουλος για τη βολή που θα μας φέρει στους 2 πόντους. Δεν μας φέρει, είμαστε στους 3. Και αυτό καλό είναι. Έχουμε μειώσει, έχουμε πάει από τους 9, έχουμε πάει στους 3 από τη στιγμή. Ferguson. 5,5 λεπτά και θα δείτε πώς θα αρχίσουν να αγχώνονται οι Αμερικανοί από εδώ και πέρα. Πικ. Giles, φάουλ από Σκουλίδα. Δεύτερο φάουλ για την ελληνική ομάδα. Οι Αμερικανοί έχουν 4, από το επόμενο σουτάρουμε. Βάζει τώρα και τους 2 ψηλούς μέσα, ώστε να μπορούσαμε να βγάλουμε τον Χαραλαμπόπουλο. Ευαγγέλη. Λοιπόν, έχουμε να δώσουμε άλλα 2 φάουλ και ζητάει ο πάγκος μας να τα ξοδέψουμε χωρίς να τους στείλουμε στις βολές. Και η δεύτερη βασική οδηγία είναι να προσέξουμε πολύ, ενώ τώρα κάνουμε φάουλ και δυστυχώς στέλνουμε τον Νουάκου για να θυμηθούμε αυτό που λέγαμε και στα προηγούμενα παιχνίδια. Το Rick Barry, αλλά και το old school γενικότερα στην εκτέλεση των βολών. Έχει και χαμηλό ποσοστό με αυτό, έτσι. Ναι, βεβαίως. Όμως και τις 2 δηλαδή. Η δεύτερη βασική οδηγία είναι να προσέξουμε την αριστερή τρίπλα του Μπράνσον, του παίκτη δηλαδή που μας έχει κάνει όλη τη ζημιά απόψε. Ο Νουάκου που θα σουτάρει όπως ένας παλιός παίκτης των Golden State Warriors το 1975. Κοίτα που ευστόχησε. Από τότε στο NBA έχουν να δουν παίκτη να σουτάρει από κάτω.
οποίος κακή γωνία, έτσι όπως καταλαβαίνεις Κώστα, και γι' αυτό σταμάτησε και από την ιστορία. 66-62. Ο Νουάκου από το Louisville, δεν το πιστεύω. Επειδή έχουμε κάνει όλες τις μεταδόσεις της Αμερικής, δεν έχει ξανακάνει 2-2 ο Νουάκου. Βρήκε να το κάνει. Σταμάτης, 5 και 20. Έχουμε πολύ χρόνο για τα πάντα. Τα πάντα μπορούν να συμβούν σε αυτόν τον αγώνα. Και οποιαδήποτε διαφορά. Χαραλαμπόπουλος θα μαρκάρει, όχι, γιατί. Επιθετικό Βαγγέλη. Επιθετικό φάουλ ο διαιτητής στο screen του Παπαγιάννη. Το τρίτο του Παπαγιάννη. Το καλό είναι ο Παπαγιάννης έχει ακόμη 3. Giles στο 67-62. Μπράνσον είναι ο Ντόρσι πάνω του και ο Σταμάτης είναι στον πικ. Ο Ντόρσι παρότι ξοδεύει πολύ ενέργεια στην επίθεση, είναι καλός και στην άμυνα, έχει γρήγορα πόδια. Μπράνσον. Πικ. Βήματα. Οι δύο ομάδες συναγωνίζονται στα λάθη. Κώστα βαραίνει μπάλα για τους δύο νομίζω. Βλέπω τους Αμερικανούς να χάνουν ψυχραιμία. Και οι Έλληνες είναι πολύ κουρασμένοι. Όλοι κουρασμένοι είναι, αλλά το μυαλό θα οδηγήσει την ομάδα που θα πάρει την πρόκριση. Τώρα πάνε και οι δύο με αυτόματο πιλότο. Το κλέψει από τον Νουάκου πάνω στον πιλότο Χαραλαμπόπουλου. Μπράνσον εξαιρετικά απέναντι στο Σταμάτη. Κοιτάξτε πώς πατάει γερά και προστατεύει την μπάλα με το σώμα. Καλά, εκεί δεν υπήρχε τύχη να χάθει το καλάθι. Είναι πολύ κοντρολαρισμένος παίκτης. Πολύ κοντρολαρισμένος παίκτης αυτός ο Μπράνσον, ο οποίος φτάνει στους 26 πόντους. Βλέπεις πώς ξεχωρίζουν τα παιδιά αμέσως. Το φάουλ του Φέργκιουσον υποθέτω πάνω στο Χαραλαμπόπουλο είναι 2 βολές. 2 βολές. Καλό αυτό. Ο Χαραλαμπόπουλος είναι καλός στις βολές. Και εδώ ο Φέργκιουσον υποπίπτει στο τέταρτο του φάουλ. Στο Giles δίνει θέση στο Jackson. Χαμηλώνει το σχήμα Κώστα. Στο 4. Αυτό μας βολεύει γιατί μπορούμε να αποστάρουμε τον Χαραλαμπόπουλο. Ναι, δεν μπορεί ο Jackson να παίξει τον Χαραλαμπόπουλο. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση. Ο Jackson είναι 2-3, ο Χαραλαμπόπουλος είναι 2-5, αλλά είναι πολύ καλύτερος παίκτης, έτσι. Και η κλάση του φαίνεται στο εξής, Κώστα, ότι ο Χαραλαμπόπουλος παίζει εδώ και 6 λεπτά με 4 φάουλ. Συγγνώμη, έχει 6, εδώ και περίπου 5 λεπτά. 69-63 στους 6 διαφορά, 4,5 για το φινάλε. Ντόρσι. 69-64 διαφορά στους 5, 4,5 για το φινάλε. Σε αυτό το συγκλονιστικό παιχνίδι. Και φινάλε. Μπράνσον, από τον τάπ της ελληνικής ομάδας, βρίσκει τον πικ. Γυρίζουν την παλιά Αμερικανοί, ζητάει μεγάλες επιθέσεις στους Αμερικανούς προπονητές, ο Σον Μίλερ. Λογικό αυτό. Φέργκιουσον. Πικ. Τζάκσον, με μισή μάτσα εκεί απέναντι στο Σταμάτη. Η τάπα του Παπαγιάννη. Στο 1 δευτερόλεπτο. Στο 1 δευτερόλεπτο. Σχεδόν τελειωμένη η αμερικάνικη επίθεση. Θα πάνε σε λόμπα και σε κανένα άλλο εχούπα, αλλά με τον Παπαγιάννη εκεί τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ. Δεν νομίζω να μπορέσουν να το κάνουν. Όχι, δεν μπορέσαμε. Χαραλαμπόπουλος. 4 λεπτά. Κολιόπουλος. Απέναντι στον Νουάκου. Του φλερτάρει με το 5ο του φάουλ. Χαραλαμπόπουλος. Στον Σταμάτη. Αντίπαλο πικ, φάουλ. Βολές. Βαγγέλη. Ο Νουάκου μάλιστα με το γόνατο έχει χτυπήσει τον Κολιόπουλο που πονάει. Σταμάτησε μάλιστα να παίζει. Οι διαιτητές άφησαν το παιχνίδι να συνεχιστεί. Ευτυχώς για μας κερδίσαμε φάουλ και έχουμε βολές. Ωστόσο παίζαμε στην τελευταία επίθεση με 4. Ο Giles θέση του Νουάκου. Και ο Tatum με 4 φάουλ και αυτός. Tatum και Ferguson με 4 φάουλ και οι δύο μες στο παιχνίδι. Και εμείς το Χαραλαμπόπουλο με 4 φάουλ έχουμε. 3 και 50 Σταμάτης για να πλησιάσουμε στους 3. Δημήτρης Σταμάτης, ο αρχηγός. Αστοχή. Ο Σταμάτης που έχει στο πρωτάθλημα 8,8 πόντους, 1,6 rebound και 2,2 assist. Σταμάτης στη δεύτερη. Αστοχή. Τελικά Τζάκσον και ποιος, εμείς. Παπαγιάννης, εμείς. Εμείς στην κατοχή, Κολιόπουλος. Τι τώρα. Δεν μπορώ να ξέρω από μακριά. Ίσως με το χρονόμετρο κάτι. Το χρόνο. Δεν είδα κάτι άλλο με να γίνεται στο παιχνίδι. Πιθανό λόγο. Πάμε με την προηγούμενη φάση. Εδώ η γονατιά του Ονουάκου. Στο μυρό
Τολιόπουλου. 3-43, 69-64. Οι Αμερικανοί χάσαν την μπάλα μέσα από τα χέρια τους. Αρχίζει και βαρύνει η μπάλα. Ντόρσι. Ελλάς. Ντόρσι. Το Παπαγιάννη που καρφώνει εντυπωσιακά για το 69. 66 Μπράνσον. Double team εκεί από την ελληνική ομάδα. Φέρκιουσον. Δεν το πιστεύω. Είναι το δεύτερο τρίποντο που μας έχει βάλει το πιο κρίσιμο σημείο. 3 και 20. Δεν μας αφήνει, δηλαδή έκανε τρίποντο ο παίκτης μας. Έβαλε τρίποντο. Καρφώνει ο Παπαγιάννης, τρίποντο. Τολιόπουλος. Με 4 φάουλ, έτσι, ο Φέρκιουσον. Σταμάτης. Παίρνει εσωτερική. Σταμάτης, κόβει ο Τζάιλς στα 8. Έχουμε πολύ χρόνο, ναι, Βαγγέλη. Άδοξο. Η καλύτερη ομάδα της διοργάνωσης, αλλά και η ομάδα με το μικρότερο ποσοστό στα τρίποντα. Μετά το κάρφωμα δοκίμασε τρίποντο στο transition. Και ευστόχησε το Φέρκιουσον. Με 20% σουτάρουν την Αμερικανοί και βάλανε τρίποντο στον Έχω ευθυνδιασμό. εμπιστοσύνη στα χέρια τους. 72-66, 3 και 6. Κώστα, από εδώ και πέρα, τι γίνεται? Έγινε ιστορία γιατί οι Αμερικάνοι είχαν ζητήσει time out, το ακυρώσανε και το δώσανε. Λοιπόν, πώς διαβάσουμε πλέον το παιχνίδι και από τις δύο πλευρές, τα τελευταία 3 λεπτά? Ναι, θα έλεγα τη συγκεκριμένη στιγμή πρέπει να έχουμε πάρα πολύ μεγάλη υπομονή στη φορά το επιθετικό μας κομμάτι. Μπορούμε να επιτεθούμε είτε με διείσδυση και πάσα γιατί να τελειώσουμε είναι πολύ δύσκολα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Χαραλαμπόπουλο στο low post διότι έχει πλεονέκτημα για τη στιγμή που έχει βοήθεια μπορούμε να έχουμε διαγώνιο ελεύθερο σουτ. Αλλά θεωρώ ότι στην άμυνα είμαστε καλά αρκεί να βελτιώσουμε τα αμυντικά μας rebound. Καταρχήν έχουμε κρατήσει πολύ χαμηλά, έτσι είναι στο 72 πόντους Αμερικάνοι. Λοιπόν, σουτάρουμε με 40, εκείνοι με 50, 42 τρίποντα εμείς, 40 αυτοί, 60 πολλές εμείς, 56 αυτοί, τα rebound είναι 36 για αυτούς, 32 για μας και πάμε στο Βαγγελιωάννου. Το time out το κάλεσε ο ελληνικός πάγκος. Έχουμε 8 δευτερολέπτα και έδειξε τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να κάνει έξοδο ο Ντόρσι, αν μπορέσει, για να εκτελέσει. Τολιόπουλος, θα δούμε την επαναφορά και μετά πάμε και στο αμερικάνικο πάγκο. Τολιόπουλος, κόβουν οι Αμερικάνοι Τζάκσον. Κατερίνα, σ' ακούμε. Βλέποντας ότι η ελληνική ομάδα πιέζει τον Μπράνσον με 2 παίκτες, ζήτησε από τον Φέργκιουσον να αναλάβει επιθετικές πρωτοβουλίες. Οκ, δούμε Κατερίνα. Εδώ Τολιόπουλος κόβει ο Τζάκσον ψηλά. Την πάρα στο Μπράνσον. Μπράνσον. Μεγάλες φάσεις και από τις δύο ομάδες. Τζάκσον και βήματα. Όλοι κάνουν λάθη. Κατερίνα, σε ξανακούμε. Πρέπει να Έλεγα λοιπόν πριν, δεδομένου ότι ο Μπράνσον έχει double team, διπλό μαρκάρισμα δηλαδή την ώρα που κατεβάζει την μπάλα, ζήτησε από το Φέργκιουσον και από τους υπόλοιπους παίκτες να ξεμαρκάρονται και να αναλάβουν επιθετικές πρωτοβουλίες. Ζήτησε γρήγορες επιστροφές και να μην αγχώνονται οι παίκτες του. Το επανέλαβε 3-4 φορές. Βαγγέλη. Δεν ξέρουμε αν είχε χτυπήσει μπάλα στο ταμπλό, στο λέει από του Τολιόπουλου, αλλά μπορεί να ήταν και καθαρό. Οριακά τη χτυπάει. Χαραλαμπόπουλος για 3! Τζάιλς ψηλά. Λοιπόν, 2,5 λεπτά ακόμα. Πολύς χρόνος για τα πάντα. Μπράνσον. Φάουλ του Ντόρσι. Πέμπτο φάουλ για τους Αμερικανούς. Μάλλον για τους Έλληνες και μπορούν να πάνε σε πολλές Αμερικάνοι. Τρίτο του Ντόρσι. Κάτι έχει ο Μπράνσον εκεί. Αν τον έχαναν με τραυματισμό θα ήταν πλήγμα για αυτούς. Ναι, Βαγγέλη. Σωστή η απόφαση του Τάιλερ Ντόρσι, του Ελληνοαμερικανού. Κόντρα στο ρυθμό του παιχνιδιού και κόντρα στο momentum που ευνοεί την εθνική μας ομάδα, γιατί προσπαθούμε να τους βάλουμε κι άλλη πίεση. Κάνουμε φάουλ στον καλύτερό τους παίκτη και τους δίνουμε δώρο 2 βολές στα 2,5 λεπτά. Άκοπα. Η γραμμή της φιλανθρωπίας. 72-66, 2 και 27 ο Μπράνσον, ο οποίος έχει χτυπήσει. Να δούμε κατά πόσο έχει επηρεαστεί στις βολές. Έχει 26 πόντους, 4 rebound, 4 assist. Θα φτάρει πολύ. Ευστοχή και πάμε στην Κατερίνα Στασοπούλου. Άμα το έφυγε ο Φακός, έχω την αίσθηση, χωρίς να είμαι σίγουρη, ότι πρέπει να του έφυγε ο Φακός, καθώς το μαρκάρισμα του Ντόρσι το χτύπησε στο πρόσωπο. Αυτό είναι απίστευτο. Και ήρθε ο συνεργάτης του. Ναι, νομίζω αυτό κάνει. Με ενόπνευμα για να τον καθαρίσει. Αυτό είναι απίστευτο. Αν όμως το καθαρίσει με ενόπνευμα, αν καθαρίσει το φακό πνεύμα και το πάρει κατευθείαν, θα υπάρχει θέμα. Έτσι. Με φακό επαφής είτε χωρίς και τις 2 βολές τις έβαλε. Ναι, ελπίζω για αυτόν να μην είναι ενόπνευμα και να είναι φυσικός ορός. Γιατί αλλιώς θα έχουμε θέμα. Είναι ενόπνευμα, πας και δεν βλέπει.
Φυσικό είναι η Κατερίνα μου. Όλοι το δίκιο, συγγνώμη. Ναι, ξέρεις, όταν αρχίσεις και φοράς σιγά σιγά για Κατερίνα μου, τα ξέρεις αυτά. Απλώς το μπουκάλι μοιάζει πάρα πολύ με το ενόπνευμα και παρασύρθηκα. Θα μεγαλώσεις και εσύ Κατερίνα και θα τα μάθεις αυτά. Λοιπόν, Κώστα, για πάμε να δούμε που βρισκόμαστε. Το 74-66. 2-27 μπορεί να γυρίσει στο παιχνίδι, αλλά τι θέλει. Εντάξει, πρέπει να βάλουμε κάποια μεγάλα σούτα αυτή τη στιγμή για να μπορέσουμε να έχουμε την τύχη. Και αμυντικά. Αμυντικά πρέπει να σταματήσουμε τον Πράσινο, ο οποίος θα πάρει τουλάχιστον άλλες 2 προσπάθειες. Και επιμένω, έχω πει πάρα πολλές φορές ότι οι Αμερικανοί είναι κατ' ουσίαν μέσα σαν βάση από τα επιθετικά rebounds, δηλαδή δεύτερες και πολλές φορές και τρίτες επιθέσεις. Φυσικά είμαστε και λίγο άτυχοι από την άποψη ότι βάλανε 2 πάρα πολύ μεγάλα σου. Ο Φέργκισον, ο οποίος παίζει και τα 2 με 4 φάουλ, έτσι. Μα ήταν το moment του παιχνιδιού υπέρ μας. Έχουμε βάλει τρίποντο με τον Χαραλαμπόπουλο. Στη δεύτερη φάση ένα πολύ ωραίο κάρφωνο τον Παπαγιάννη και μας τιμωρεί. Οπότε χάνουμε αυτό το πλεονέκτημα και του σκόρ και της ψυχολογίας. Πριν ακούσουμε τις οδηγίες, διότι τα 3 αστέρια της ομάδας, ο Tatum στους 6, ο Jackson στους 6, ο Giles έχει μείνει στους 14 από το πρώτο ημίχρονο. Δεν έχουν κάνει τίποτα στο δεύτερο ημίχρονο. Βαγγέλης, ακούμε. Το Special One είναι το σύστημα που θα παίξουμε, με επιλογές πρώτα για το Χαραλαμπόπουλο. Αν δεν έχει shoot, δεύτερη επιλογή μετά από screen για το Μίτογλου. Και τελευταία λύση ο Ντόρσι, ένας εναντίον ενός απομόνωση, isolation. Το Λιόπουλο σταμάτης Ντόρσι, τριπλέτα περιφερειακών. Χαραλαμπόπουλο στο 4 παίζει ένα δεκάλεπτο με 4 φάουλ και Μίτογλου. Ο Τζάκσον πάνω στο Χαραλαμπόπουλο. Μίτογλου για 3. Μίτογλου αστοχή ψηλά ο Τέιτουμ. Πήγαμε γρήγορα να βάλουμε το μεγάλο σούτ. Evans, Τέιτουμ. Δεν ήταν κακή ιδέα. Ο Μπράνσον είναι στον πάγκο, Κώστα. Οι Αμερικανοί γυρίζουν την μπάλα. Η ελληνική ομάδα ανοίγει την αμυνά της με το Σταμάτη κοντά στο κέντρο. Τέιτουμ στα 10 δευτερόλεπτα. Giles με το Μίτογλου. Giles, δύσκολη κίνηση, βήματα, η μπάλα για την ελληνική ομάδα άκοπα. Το 1 και 55. Ο Giles έχει πάθει μεγάλη ζημιά από τα 4 της ελληνικής ομάδας. Είτε τον Χαραλαμπόπουλο είτε τον Μίτογλου. Το λέω γιατί στα προηγούμενα παιχνίδια έκανε φοβερά πράγματα. Ναι, όχι, άλλο. Και σήμερα τον έχουν στο δεύτερο ημίχρονο, δεν υπάρχει. Giles, ένα παιδί μπορούμε να το δούμε στο NBA, έτσι. Λοιπόν, η μπάλα στον Dorsey. 74-66, 1 και 49. Θέλουμε ένα καλό σου τώρα από τον Dorsey. Βγάζει στο καλάθι. Η μπάλα στον Τολιόπουλο. Η προσποίηση. Dorsey για 3 στο επλωμένο χέρι του Ferguson. Καλάθι και φάουλ! Καλάθι, 3 πόντων και φάουλ! Και η Ελλάδα πλησιάζει στους 5 με δυνατότητα για 4. Καλάθι και φάουλ από τα 6 και 75 στη γωνία ο Ντόρσι. Οι Αμερικανοί κάνανε ένα απίστευτο λάθος. Ένα απίστευτο λάθος οι Αμερικανοί. Κοιτάξτε εδώ ο Φέργκισον πέφτει πάνω στον Ντόρσι. Καλάθι και φάουλ. Βαγγέλη. Πλέον υπάρχει πάρα πολύς χρόνος. Τα 99 δευτερόλεπτα που μένουν είναι μια αιωνιότητα στο μπάσκετ. Εάν ευστοχίσει ο Ντόρσι στη συμπληρωματική βολή, το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να βγάλουμε την άμυνα και μετά όλα γίνονται. Ντόρσι στους 21, όσους είναι και ο Χαραλαμπόπουλος. Παίζουν οι δυο τους Αμερικανούς στην επίθεση. Και 10 ο Παπαγιάννης, οι άλλοι κάτω από 5. Ντόρσι. Ψηλά ο Τζάκσον μαζεύει το rebound. Οι βολές μας δεν είναι καλές σήμερα. Είναι περίπου οι μισές. Τζάκσον. Τέιτουμ, double team εκεί. Τέιτουμ. Δύσκολη φάση ο Τέιτουμ, ευστοχή. Δεν έπαιξε όλο τον αγώνα. Δεν έπαιξε όλο τον αγώνα ο Τέιτουμ. Ευστοχή τώρα. 76-69 και 20. Ακόμη υπάρχει πολύς χρόνος. Ο Ντόρσι το απέδειξε ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα με μακρινά σου. Το Λιόπουλος και όχι μόνο. Ο Μπράνσον πάρει στον Τολιόπουλο που θα το δοκιμάσει νομίζω. Το Λιόπουλος σταμάτησε με τον Giles για να πλώσει το χέρι του. Σταμάτησε απέναντι στον Giles, τον παίζει στην τρίπλα. Σταμάτης, το Λιόπουλος διστάζει στα 5, στα 3 τώρα. Με τον Μπράνσον πάνω του κολλημένο, είναι airball. Ντόρσεϊ είναι airball. Είναι airball στο 1 λεπτό. Κρίμα. Πολύ καλή άμυνα από τους Αμερικανούς. Ο Μπράνσον, πες μου πού βρίσκει το κουράγιο να παίζει άμυνα. Και επίθεση. Η επίθεση είναι δεδομένη. Ο άνθρωπος στην επίθεση είναι all-star σήμερα, τι λες. Πικ, για να δούμε. Έχουμε 1 λεπτό. Jackson, Tatum. Και εδώ τελειώνουμε. Και εδώ, για να είμαστε αντικειμενικοί, τελειώνουμε 54 δεύτερα πριν από τη λήξη. Είναι κρίμα, κάναμε τεράστια προσπάθεια. Είναι κρίμα, και είναι πολύ κρίμα. Για όλη την προσπάθεια που έχουμε κάνει. Και από λεπτομέρειες δεν μπορούσαμε. Και φυσικά σεβασμό σε μια ομάδα με πάρα πολλά προσόντα, με πάρα πολύ μεγάλη ικανότητα. Ο σεβασμός είναι δεδομένος, Κώστα. Απλώς σεβασμός και στη δικιά μας ομάδα, με λιγότερα σωματικά προσόντα. Φτάσαμε τους Αμερικανούς στα τελευταία 50 δευτερόλεπτα, έτσι. Ακριβώς.
Και θα το δεις αύριο με τους Κροάτες τι θα κάνουν οι Αμερικανοί. Τι πάρτι θα κάνουνε. Ντόρσεϊ καλάθι και φάουλ. Αλλά όσο ζει κανείς ελπίζει. Όσο ζει κανείς ελπίζει. Συγχωρέστε μου την αισιοδοξία. Είμαστε στις 8 και έχουμε και 50 δευτερόλεπτα. 2 τρίποντα είναι αυτά. Απλά ίσως να μην πάρει την μπάλα ο Μπράνσον, την πάρει κάποιος άλλος και να κάνουμε φάουλ. Πρέπει να παίξουμε deny στον Μπράνσον. Να μην πάρει την μπάλα σε αυτό, ναι. Ντόρσεϊ. Μα γιατί, δηλαδή, Ζάρης καθαρής φάση. Έχουμε 50% βολές. Ενώ οι Αμερικανοί ανέβηκαν στο 61 από το 42, έτσι, στο δεύτερο ημίχρονο. Τέιτουμ στις 4 γωνίες οι Αμερικανοί. Φάουλ κανείς δεν κάνει. Μπράνσον. Εδώ νομίζω δεν υπήρξε επισχερμία από τον ελληνικό πάγκο. Να δοθεί εντολή για φάουλ σε οποιοδήποτε άλλο πριν του Μπράνσον. Για 3 ο Τζάκσον. Τρέχει ο Χαραλαμπόπουλος. Πάμε σε μια γρήγορη επίθεση. Πάμε σε μια γρήγορη επίθεση. Μίτογλου. Απίστευτη προσποίηση 79-73. Πάμε να δούμε τώρα. Πάμε να δούμε 79-73. Φάουλ στον Μπράνσον. Να, γιατί ας πούμε το κάνουν τώρα στα 17 και δεν το κάναν πριν στα 35. Για να έχουμε λέω εγώ τώρα. Περισσότερους. Βαγγέλη. Πέρα από το ότι ο Ηλίας Παπαθεοδόρου ζήτησε και στην προηγούμενη φάση νωρίς όμως να γίνει φάουλ, όταν εξαντλήθηκαν τα 24 δευτερόλεπτα τους είπε να μείνουν πίσω, δεν εξυπηρετούσε καμία σκοπιμότητα πλέον το φάουλ, αστόχησαν στο τρίποντο. Τώρα κάναμε σωστά γρήγορα το φάουλ για να σταματήσουμε το ρολόι, αλλά νωρίτερα είχε παράπονα γιατί ήθελε στην επίθεση που έκανε airball στο τρίποντο το Λιόπουλος να πάρει και πάλι την επίθεση ο Ντόρσεϊ. 17 δευτερόλεπτα, ο Μπράνσον συνεχίζει το ρεσιτάλ. Έκανε μυθικό παιχνίδι. Ένα παιδί το οποίο έχει κάνει ένα φοβερό πρωτάθλημα, ο Μπράνσον. Ο οποίος θα συνεχίσει σε κάποια από τα μεγάλα πανεπιστημιακά προγράμματα. Ντόρσεϊ, Μίτογλου. Σουτάρει για 3. Ούτε τώρα. Κοιτάξτε πώς σηκώθηκε ο Τζάκσον. Το φάουλ από τον Ντόρσεϊ. 81-73. Αύριο η Ελλάδα στις 6 και 4 στην απευθείας μετάδοση της ΣΕΤ 2 θα διεκδικήσει το χάλκινο μετάλλιο του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος απέναντι στην Τουρκία. Όλοι στο γήπεδο και όσοι δεν μπορείτε στο γήπεδο στην συχνότητα της ΣΕΤ 2. Ελλάδα-Τουρκία αύριο για το χάλκινο μετάλλιο. Είναι χάλκινο μετάλλιο Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Μην το ξεχνάμε αυτό και ο τελικός 8.30 από την ΕΤ 2 Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής Κροατία. Όμως αύριο χάλκινο μετάλλιο στις 6 και 4. Αυτό μην το ξεχνάμε για τα παιδιά, τα τρομερά μωρά του Ηλία Παπαθεοδόρου που προσπάθησαν και στρίμωξαν στα σκοινιά τους Αμερικανούς. Σταμάτης για την τελευταία επίθεση. Σταμάτης, το Λιόπουλος για 3, είναι μέσα, 82-76. Και η αλλαγή για να παίξει ο Evans για τα χειροκρότημα στον Μπράνσον. Η αλλαγή για το χειροκρότημα στον Μπράνσον. Να παίξει ο Evans για να πάρει τα μπόνους. Όχι, για το χειροκρότημα στον Μπράνσον είναι η ιστορία. Τέλος αγώνα. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής 76-82. Χειροκροτήμα 12. Για αυτή τη φοβερή ομάδα της Αμερικής, γιατί πρέπει να το παραδεχτούμε, υπόκριση και σεβασμός. Αλλά επίσης μεγάλη υπόκριση και μεγάλο σεβασμός, ενώ ο Μίλερ είχε μια ιδιαίτερη συνομιλία με τον Ντόρσεϊ. Υπόκριση και σεβασμός σε αυτή την απίστευτη ελληνική ομάδα που φτάνει να χάνει στα 50 τελευταία δευτερόλεπτα τους Αμερικανούς. Με παίκτες που θα δώσουν στο NBA τα επόμενα χρόνια. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά. Ειλικρινά, μιλάω Κώστα να τριχιάζω, για τα παιδιά αυτά δεν είχαν τον Κόνιαρη. Είχαν τον Χαραλαμπόπουλο τραυματία. Απέναντι σε μια ομάδα που ήρθε για να πάρει περίπατο το χρυσό μετάλλιο. Μια ομάδα που έχει συντρίψει, έχει σκορπίσει όλους τους άλλους. Και έρχονται εδώ με προβλήματα, με απουσίες, undersized, απέναντι σε ψηλότερους, δυνατότερους, γρηγορότερους, αλτικότερους Αμερικανούς και τους φέρουν να χάνουν στα 50 τελευταία δευτερόλεπτα. Δώσαμε μια πάρα πολύ μεγάλη μάχη, συγχαρητήρια, αλλά αυτό που πρέπει να πω... Και να ακούσουμε και το Ελλάς, έτσι. Δεν φεύγει κανένας. Ναι. Ελλάς από τον κόσμο. Αυτό που είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι να το ξεπεράσουμε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί αύριο έχουμε ένα παιχνίδι για το μετάλλιο και αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Κοιτάξτε τι γίνεται από 5.500 θεατές. Κοιτάξτε τι γίνεται και αύριο το χάλκινο μετάλλιο απέναντι στην Τουρκία. Ελλάδα-Τουρκία αύριο 6 και 4. Ναι, Κώστα, κάτι έλεγες. Έλεγα ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι είναι τα τουρνουά, έτσι είναι ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Το ότι πρέπει να το ξεχάσουμε πάρα πολύ γρήγορα, να βρούμε το κουράγιο, το ψυχολογικό. Μην ξεχνάμε ότι είναι παιδιά μικρών ηλικιών, έτσι ώστε να μπορέσουμε αύριο να είμαστε έτοιμοι ψυχολογικά και συγκεντρωμένοι για να διεκδικήσουμε.